μεγάλη χαρά που είστε σήμερα εδώ σε μια παρουσίαση δύο βιβλίων του πολύ γνωστού ψυχαναλυτή και καθηγητή φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Σικάγο, του Τζόναθαν Λιρ, τα οποία είχαν την ευτυχή συγκυρία να κυκλοφορήσουν ταυτόχρονα από δύο διαφορετικούς εκδοτικούς, από τον Κύκλο και τις εκδόσεις του Πανεπιστημίου Πατρών. Τα δύο βιβλία αυτά συνομιλούν με έναν τρόπο, είτε πραγματεύονται το πώς φαντάζεστε, είτε το τέλος, το θάνατο του ανθρώπου ή και ενός πολιτισμού. Και ο Τζόναθαν Λιρ με φοβερή δεξιοτεχνία τα πραγματεύεται μέσα από την αριστοτελική ηθική, αλλά και προσκαλεί στη συζήτηση τον Βίτκενστάιν, την Κλάιν και πολλούς άλλους για τους οποίους θα μας μιλήσουν οι εκλεκτοί εισηγητές. Να σας συστήσω τον κύριο Γιάννη Μολυνδρή, εξαιρετικό μεταφραστή που έχει κάνει τη μετάφραση του Φαντάσου στο τέλος, του βιβλίου αυτού του Τζόναθαν Λιρ, και τον σπουδαίο δάσκαλο καθηγητή φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Πατρών, κύριο Παύλο Κόντο. Ο λόγος σε εσάς, αν υπομονούμε να σας ακούσουμε. Γεια σας, ακούγομαι. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Ευχαριστώ και το Pixel. Εγώ θα πω κάποια πράγματα γενικά, κάποιες γενικές παρατηρήσεις για το έργο του Τζόναθαν Λιρ και θα εστιάσω λίγο προς το τέλος, στο Φαντάσου στο τέλος. Έχω κείμενο, εντάξει, τώρα αυτό δεν έχω τόση εμπειρία, δεν θα μπορέσω να τα πω τόσο εύγλωτα, γι' αυτό έχω ετοιμάσει και το κείμενο. Το να φαντάζεσαι μια γλώσσα σημαίνει να φαντάζεσαι μια μορφή ζωής, λέει ο Λούντβιγκ Βίτκενστάιν στις φιλοσοφικές έρευνες. Και ο Τζόναθαν Λιρ, σε όλη την καριέρα του, ακολουθεί αυτό το νήμα της σκέψης του Βίτκενστάιν, προσπαθώντας να φανταστεί τη μορφή ζωής, το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζουν οι έννοιες, και ταυτόχρονα επιθυμεί να φανταστεί τον κλονιισμό των εννοιών, την αποτυχία του νοήματος, ως τον κλονισμό και τον κατακρινισμό μιας μορφής ζωής, ενός πολιτισμού, μιας φυλής. Υπάρχει μια επιφανειακή έννοια του νοήματος, όταν, ας πούμε, στη φιλοσοφία και τη γλωσσολογία λέμε πώς γνωρίζεις το νόημα μιας λέξης και δίνουμε τον ορισμό της ή το τι συνεπάγεται αυτή. Ο Τζόναθαν Λιρ όμως, σε όλη του την καριέρα, ψάχνει μια βαθύτερη κατανόηση του νοήματος, η οποία μπορεί να εκφραστεί έστω και συγκεκριμένα με τις εξής φράσεις. Δεν ξέρω πώς είναι να είσαι μαύρος, δεν ξέρεις πώς την έκαναν τα λόγια σου να νιώσει, δεν μπορείς να καταλάβεις γιατί τα λόγια μου και οι πράξεις μου δεν βγάζουν πια νόημα, δεν ξέρεις ως άθεος πώς γνωρίζω εγώ τον Θεό ως πιστός, δεν μπορείς να καταλάβεις τι σήμαινε αυτός ο άνθρωπος για μένα, ή ακόμη δεν μπορώ να σου εξηγήσω τι σημαίνει να έρχεσαι σε επαφή με ένα μονόχρωμο πίνακα του Ρόθκο. Αν δεν είμαστε κάτοικοι των εκάστοτε μορφών ζωής, του κόσμου στον οποίο οι πράξεις, οι σκέψεις και τα συναισθήματα των ατόμων βγάζουν νόημα, απλώς λέμε τους ορισμούς, όλα όσα λένε αυτά τα άτομα, αλλά δεν ξέρουμε τι όλα αυτά σημαίνουν. Αν δεν έχουμε μια πρωτοπρόσωπη κατανόηση των παραπάνω μορφών ζωής, τότε είναι αδύνατο, όπως λέμε, να μπούμε στα παπούτσια τους. Αυτή τη βαθύτερη κατανόηση του νοήματος, της σημαντικότητας, προσπαθεί να διασώσει ο Λιρ. Ως εκ τούτου, και η αποτυχία του νοήματος, με αυτή τη βαθύτερη σημασία, που παραμένει ακόμη ασαφής, θα είναι πολύ διαφορετική από ότι η αποτυχία να καταλάβω μια λέξη που δεν την έχω ξανακούσει ή μια πρόταση που είναι συντακτικά εσφαλμένη, και συνεπώς τα αποτελέσματα αυτής της αποτυχίας θα είναι πιο οδυνηρά. Η συνθήκη ομοιάζει περισσότερο με κάποιο άτομο που έχασε πάσα ιδέα για τον σύντροφό του. Έχασε πάσα ιδέα για το πώς σκέφτεται και αισθάνεται, χάνοντας τη γη κάτω από τα πόδια του. Αν ένα λιοντάρι μπορούσε να μιλήσει, εμείς δεν θα μπορούσαμε να το καταλάβουμε, παραθέτοντας ξανά τα λόγια του Βίτκενστάιν. Όμως στις περιπτώσεις που εξετάζει ο Λιρ, το λιοντάρι γίνεται ο ίδιος ο εαυτός μας, η φυλή μας και όλη η ανθρωπότητα. Το βασικό ερώτημα στον Λιρ μετατοπίζεται από τη σφαίρα μιας ριζικά ξένης μορφής ζωής και τον τρόπο που μπορούμε να τη γνωρίσουμε, στο ερώτημα τι συμβαίνει όταν η ίδια μας η ζωή γίνεται σε εμάς ξένη, ή ακόμη πώς αυτό το ριζικά ξένο μπορείτε να αποβεί ο λόγος για την αναλγησία, την καταστροφική και απελπισμένη συμπεριφορά, αλλά επίσης και πηγή εμπλουτισμού και ενίσχυση της ευτυχίας μας. Όλα τα παραπάνω εμφανίζονται με το παράδειγμα της φυλής των Κρόου στη ριζική ελπίδα. Ο πολιτισμικός τους όλεθρος σήμαινε και τον τέλος των εννοιών τους, με τη βαθύτερη σημασία που περιγράψαμε παραπάνω. Για εκείνους τίποτε πια δεν έβγαζε νόημα, διότι όλες οι πρακτικές, οι αφηγήσεις, οι τελετές
οι οποίες στήριζαν και έδιναν νόημα στις έννοιές τους, στο τι σημαίνει για αυτούς η γενναιότητα, η ανδρεία, η περηφάνεια, χάθηκαν διαπαντός. Δεν έχει σημασία αν εκείνοι μπορούσαν να δώσουν τον ορισμό της γενναιότητας, διότι η γενναιότητα για αυτούς είχε χαθεί και μαζί η ταυτότητά τους. Διότι όλα τα μελλοντικά ενδεχόμενα να αποδείξουν ή όχι την ανδρεία τους είχαν και αυτά χαθεί. Για εκείνους ο χρόνος, το μέλλον είχε σταματήσει. Όπως αναφέρουν μετά τον όλεθρο, μετά από αυτό τίποτα πια δεν συνέβη. Αυτή η κατάρρευση της κατανόησης, που συμπίπτει με την κατάρρευση ενός πολιτισμού, σηματοδοτεί μια ριζική στάση απέναντι στην ίδια την αντιμετώπιση της ζωής. Πώς μπορούμε να αντέξουμε αυτό το τέλος, από ποιες πηγές πρέπει να αντλήσουμε, προκειμένου να αντέξουμε, αλλά ακόμη και να επιβιώσουμε από ένα τόσο ριζικό τέλος? Άραγε προκύπτει κάτι το αναζωογονητικό μέσα από την ερώτηση για το πώς μπορούμε να αντέξουμε τον όλεθρο. Υπάρχει άραγε ένας παραδειγματικός τρόπος ζωής, μέσα από τον οποίο, υπό μία έννοια, συνεχώς αναμένουμε το τέλος? Όπως θα εξηγήσω παρακάτω, η θεμελιώδης θέση του Λιρ είναι ότι μπορούμε να μάθουμε κάτι πολύ σημαντικό από αυτήν την οδυνηρή κατάσταση. Θα πρέπει να κάνουμε αρετή αυτή την αποξένωση, θα πρέπει να φανταζόμαστε το τέλος. Να διαπράττουμε συνειδητά αυτή τη ριζική άγνοια πάνω στο ποιοι είμαστε. Δηλαδή όσα θεωρούμε ότι συγκροτούν την ταυτότητά μας, όχι όμως προκειμένου να σταματήσουμε να δεσμευόμαστε, να γίνουμε δηλαδή απαθείς, να σταματήσουμε να δίνουμε σημασία σε όσα για εμάς έχουν σημασία, αλλά να μάθουμε πώς να βυθιζόμαστε, να βουτάμε με όλο μας το είναι σε αυτές τις ταυτότητες. Να κάνουμε, όπως θα εξηγήσω παρακάτω, την ηρωνία μέτρο της αριστείας μας. Και άρα να κάνουμε αυτές τις ταυτότητες πραγματικά κτήμα μας. Μερικές φορές αυτή η ριζική άγνοια και αναστάτωση των πραγμάτων που συνεπάγεται η ταυτότητά μας θα έχει ως αποτέλεσμα μια ακόμη μεγαλύτερη συμμόρφωση με τους συμβατικούς τρόπους ενσάρκωσης αυτής. Όπως λέει ο Λιρ σε ένα άρθρο του, αυτό είναι που κάνει τον Σωκράτη με τα λόγια του Αλκιβιάδη μοναδικό. Δεν συγκρίνεται με κανέναν άλλον στο παρελθόν, αλλά και με κανέναν άλλον στο μέλλον. Αυτό είναι μακράν το πιο εκπληκτικό πράγμα με αυτόν. Είναι σε θέση να πράττει γενναία, σύμφωνα με τα συμβατικά πρότυπα της κοινωνίας, ενώ ταυτόχρονα κρατάει σταθερή την άγνοιά του και το πραγματικό περιεχόμενο της γενναιότητας. Αυτό δεν συνιστά απλώς μια αρνητική στάση, είναι ένας ιδιότυπος τρόπος προφανώς να συμβάλλει στη ζωή της πόλης. Ο Σωκράτης δεν είναι απλώς μια λογόμυγα, είναι μια λογόμυγα που στις κατάλληλες περιπτώσεις είναι πρόθυμος να παλέψει μέχρι θανάτου σε μια συμβατική μάχη. Κλείνει το παράδειγμα. Ο Τζόναθαν Λιρ αποκαλεί αυτή τη θεμελιώδη αγνωσία, δηλαδή αυτόν τον τρόπο ζωής σύμφωνα με το πρότυπο της αβεβαιότητας, ως ηρωνική ύπαρξη. Μια ύπαρξη που γνωρίζει ότι ενδέχεται να ζει ολοκληρωτικά μέσα σε εσφαλμένες ιδέες για το τι θεωρεί την αρετή, η ανθρωπότητα, αλλά και πιο καθημερινά πράγματα, όπως το τι θεωρεί ότι σημαίνει να είσαι σύζυγος, πατέρας, καθηγητής, γιατρός, πολίτης. Το ζήτημα για εκείνον είναι να μάθουμε να αντέχουμε το ενδεχόμενο του να ζούμε, έχοντας μόνο μια αμυδρή ή και καθόλου ιδέα για το ποιο είναι το πραγματικό περιεχόμενο της ταυτότητάς μας. Τι δηλαδή φερειπίν σημαίνει να είσαι πράγματι ένας αξιέπαινος γιατρός, ένας καλός σύζυγος. Ο αρχηγός της φυλής των Κρόου στη Ριζική Ελπίδα συνιστά μια σοκρατική φιγούρα. Αυτή η ριζική, συνειδητή και ελεγχόμενη διατάραξη των καθημερινών μας δεσμεύσεων αποτελεί άρρηκτη στιγμή μιας πραγματικής εσωτερήκευσης αυτών. Εκείνος που θα δοθεί ολοκληρωτικά στο να ζήσει σύμφωνα με το πρότυπο της ακεραιότητας του χαρακτήρα του, είναι εκείνος που θα αντέξει την αγωνία που ενέχει αβεβαιότητα. Όμως αυτή η ιδέα θα πρέπει να διαχωριστεί από τη συνηθισμένη εικόνα. Εκείνη δηλαδή που λέτε απλώς ψάχνουμε μέσα από ήδη υπάρχουσες δυνατότητες σε τι πραγματικά συνίσταται, π.χ. το να είσαι δάσκαλος. Η ηρωνική ύπαρξη δεν ταυτίζεται με το δάσκαλο που προσπαθεί να βρει άλλον τρόπο βαθμολόγησης των μαθητών του από τον καθιερωμένο, ούτε με τον γιατρό που καταλαβαίνει ότι η χορήγηση φαρμάκων δεν αποτελεί τη μόνη λύση στα προβλήματα των ανθρώπων. Όλα αυτά αποτελούν προοπτικές μετασχηματισμού της πρακτικής ταυτότητάς του μέσα από ήδη υπάρχουσες δυνατότητες. Ο Λιρ θεωρεί ότι αυτή η εικόνα παραβλέπει το γεγονός ότι ο ίδιος ο πολιτισμός ή οι πρακτικές εντός του έχουν την ικανότητα να στοχάζονται και, όπως λέμε, να παίρνουν απόσταση από τις καθημερινές ταυτότητες. Αντιθέτως, η ηρωνική ύπαρξη συνίσταται στην αναγνώριση της αβεβαιότητας όλων των δεσμεύσεων που συναποτελούν μια ταυτότητα. Συνίσταται στην αναγνώριση την κατάλληλη στιγμή ότι δεν γνωρίζουμε σε τι συνίσταται η πρακτική ταυτότητα στην οποία δεσμευόμαστε. Όταν θέτουμε την κατάλληλη στιγμή το ερώτημα, παραδείγματος χάρη,
Από όλους τους δασκάλους υπάρχει άρα και κάποιος δάσκαλος? Αυτό το ερώτημα αντανακλά το μετασχηματισμό της αβεβαιότητας, της αγνωσίας σε αρετή, δηλαδή σε μέτρο της αριστείας. Οι ιδέες εδώ παραπέμπουν στην αναγνώριση της γενικής περατότητας και χρονικότητας που χαρακτηρίζει την ανθρώπινη ύπαρξη και στο γεγονός ότι επειδή βρισκόμαστε εν το μέσο της ζωής και καμία ιστορική εποχή και κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να υπερβεί την εποχή του και να αποκτήσει μια θέα από το πουθενά, είναι καλό να προγιγνώσουμε το τέλος, δηλαδή τη διάρρηξη των καθημερινών πεποιθήσεων. Σύμφωνα με το Λίρ, αυτή η θεμελιώδης, συνειδητή και ελεγχόμενη διατάραξη των καθημερινών μας πεποιθήσεων, με σκοπό να αποκτήσουμε μια πιο πλούσια και βαθύτερη κατανόηση του ποιοι είμαστε ως άτομα αλλά και ως κοινωνία, αποτελεί ένας από τους σκοπούς της ψυχαναλυτικής συνθήκης, αποκτώντας μια υγιή σχέση, όσο μπορούμε, με το ασυνείδητο. Άλλωστε για εκείνον, το ασυνείδητο αποτελεί τη βασική ενδοψυχική διατάραξη του συνειδητού ελέγχου πάνω στις πρακτικές μας ταυτότητες. Αυτή η διατάραξη, όπως είπαμε, δεν συνιστά κατά ανάγκη κάτι που θα επιφέρει μονάχα οδυνηρά αποτελέσματα. Μπορεί τον αντίον να αποτελέσει ένα πρόσφορο έδαφος για την ενδυνάμωση της αυτογνωσίας και κατ' επέκταση της ελευθερίας μας. Αν γίνει συνειδητή και αποτελέσει μέρος της ικανότητας αρετής μας. Αν κατανοηθεί δηλαδή ότι η ευδαιμονία μας σημαίνει να ζούμε στη βάση αυτής της αβεβαιότητας. Ο Λίρ ονομάζει την ψυχαναλυτική συνθήκη το Φροηδικό Σάββατο, εννοώντας με αυτό την ημέρα στην οποία αναπαυόμαστε από το δύσκολο έργο της διατήρησης και δέσμευσης όλων των ταυτοτήτων μας. Η ψυχαναλυτική συνθήκη δημιουργεί το πλαίσιο μέσα στο οποίο αυτή η ανάπαυση και η υποχώρηση από την αρχή του εγώ συνεχίζει να αποτελεί μια ελεγχόμενη κατάσταση. Τέτοιες ελεγχόμενες καταστάσεις μέσα στον πολιτισμό, οι οποίες αποτελούν τόπους ανάπαυσης από το καθημερινό έργο της διατήρησης της συνοχής του εαυτού μας και της κοινωνίας, είναι και η τέχνη, η θρησκεία, ο μύθος, αλλά και πιο καθημερινά πράγματα, όπως ο θεσμός του πένθους, στον οποίο ο πενθών αποσύρεται από τις καθημερινές του επιταγές, αποσύρεται ελεγχόμενα από τη συμμόρφωση με την αρχή της πραγματικότητας και την αρχή του εγώ, δηλαδή το διαχωρισμό μεταξύ της φαντασίως και της πραγματικότητας, των σαφών ορίων μεταξύ του εσωτερικού και του εξωτερικού κόσμου, αλλά για να επανέλθει δημήτριος στην πραγματικότητα, ενσωματώνοντας την αντίληψή του όλον αυτόν το κρυμμένο, δημιουργικό, άγρυπνο και ενιγματικό χαρακτήρα που έχει φαντασίωση και φαντασία. Η ειρωνική ύπαρξη είναι εκείνη που αξιοποιεί αυτούς τους μεταβατικούς χώρους, την άγρυπνη ζωή της φαντασίωσης και του ενίγματος, προκειμένου να συνεχίσει να ζει με ελπίδα και μια μετασχηματισμένη εικόνα της πραγματικότητας. Για να δώσω ένα παράδειγμα. Όταν αποσύρεται κάποιος και αρχίζει να μιλάει στο θανόντα αγαπημένο, ενδέχεται να μπορέσει να το εκφράσει όλα όσα δεν μπόρεσε να το πει όσο ζούσε. Αλλά επίσης υπάρχουν και πιο ριζικές μορφές αναγνώρισης. Μονάχα όταν ο γονιός πεθαίνει, ενδέχεται το παιδί να αναγνωρίσει τα ίχνη της συμπεριφοράς του σε εκείνο και να αρχίσει να βρίσκει δημιουργικούς τρόπους να ζει με αυτά. Η στροφή προς το ένιγμα, την αμφισημία και την ερμηνεία αποτελεί μια ανεξάντλητη πηγή έμπνευσης. Σκοπός δεν είναι όμως, όπως είπαμε, να καταληφθούμε πλήρως από τη φαντασιωσική ζωή μας ή τη φαντασιωσική ζωή του πολιτισμού μας, αλλά να τις χρησιμοποιήσουμε ως πηγές αυτογνωσίας και ελπίδας. Και τώρα θα περάσω στο φαντάζομαι στο τέλος. Ποια είναι η ελπίδα όμως το φαντάζομαι στο τέλος, όπου το επικείμενο τέλος είναι η ολική καταστροφή του ανθρώπινου είδους λόγω της κλιματικής αλλαγής? Ποιος ο λόγος του πένθους, αν η δραστηριότητα αυτή δεν μπορεί πια να ελπίζει στη συνέχιση του είδους? Στο φαντάζομαι στο τέλος καθίσταται δυνατή η εμφάνιση και η κατανόηση των δύο βασικών τρόπων με τον οποίο οι άνθρωποι υπάρχουν μέσα στον κόσμο. Ευτυχία ή δυστυχία, ή αλλιώς πένθος ή μελαγχολία. Οι δύο καταστάσεις απεκδίονται το μονομερή ψυχολογικό τους μανδύα και γίνονται τρόποι ύπαρξης. Στη φιλοσοφία θα λέγαμε ότι γίνονται οντολογικές κατηγορίες. Το επικείμενο τέλος της ανθρωπότητας μας δίνει άλλο ένα εφόδιο προς την αυτογνωσία. Το φαντάζομαι στο τέλος είναι μια ριζική ελπίδα. Ο κόσμος του ευτυχισμένου ανθρώπου είναι διαφορετικός από εκείνον του δυστυχισμένου, αναφέρει ο Wittgenstein στην πρόταση του τρακτάτους. Και αυτή η διαφορά θα εξαλειφθεί από προσώπου γης τη στιγμή που θα αφανιστεί και το ανθρώπινο είδος. Όμως για όσο υπάρχουμε, αυτή η διαφορά παραμένει και έχει σημασία. Πιστεύω ότι η διάκριση του Λίρ μεταξύ πένθους και μελαγχολίας απηχεί την παραπάνω διάκριση. Η μελαγχολική ή δυστυχισμένη διάθεση βιώνει το αθεμελίωτο του νοήματος και των ανθρώπινων πρακτικών. Και αυτό την κάνει να πιστεύει ότι τίποτα δεν έχει σημασία
αφού δεν υπάρχει κάποιος εξωκοσμικός εγγυητής του νοήματος, ο Θεός, η Αθανασία, η αρχή μετά το τέλος. Κύριος λόγος της μελαγχολίας αποτελεί ο θάνατος, ο οποίος παραμένει ακατέβναστος από όλες τις προσπάθειες του πολιτισμού να το κατανοήσει, μέσω αφηγηματικών και μυθολογικών κατασκευών ή ακόμη και με το σπουδαιότερο όλων των όπλων της δυτικής σκέψης, την ενοιολογική πραγμάτευση, τον λόγο. Η σιωπηρή παρουσία του ενδέχεται να ξεσπάσει ανά πάσα στιγμή. Θανάτου. Ο μελαγχολικός εξοργίζεται αφού καταλαβαίνει ότι ο πολιτισμός λειτουργούσε με τους αιώνες ως ηρεμιστικό, ως καθησυχασμός για τα θεμελιώδη γεγονότα της ζωής και της βιωμένης εμπειρίας. Η οργή ενάντια στο πένθος που διέπει τη μελαγχολία είναι αναγκαία για να υπερβούμε τις αυταπάτες μιας υπερβατικής δικαιολόγησης. Η ίδια η μελαγχολία όμως δεν κατανοεί τη δική της υποκείμενη δομή, δηλαδή ότι η ίδια αποζητούσε μια εγγύηση για αιωνιότητα, ότι για εκείνη το νόημα συνδέονταν άρρηκτα με μια εγγύησή του πέρα από την ανθρώπινη σκοπιά. Δεν κατανοεί ότι η ίδια ήθελε να αγγίξει το άπειρο και γι' αυτό μελαγχολεί. Αντιθέτως, το πένθος ή η ευτυχία προσπαθεί να συντηρήσει την αίσθηση του νοήματος και της ανθρώπινης σημαντικότητας. Την αίσθηση δηλαδή ότι οι πράξεις μας συνεχίζουν να έχουν σημασία ακόμη και αν κατανοούνται ως αυτό που πράγματι είναι, περατές συνθήκες της ύπαρξής μας. Θεμελιωμένες μονάχα στις εύθραυστες συλλήψεις που σχηματίζουμε από κοινού. Το γεγονός ότι οι έννοιες του αγαθού, της ομορφιάς και της αρετής εμφανίζονται με την ανάδυση του πολιτισμού δεν τις καθιστά έννοιες ψευδείς, επιφαινόμενα ή προβολές σε ένα βουβό και άνευ νοήματος σύμπαν, αλλά αποκαλεί μια πλευρά του κόσμου, η οποία μπορεί να ακουστεί μονάχα μέσα από τις δικές μας προσπάθειες για τη διατήρησή τους. Η αξία συντήρησή τους ταυτίζεται με τη συντήρηση του ανθρώπου. Η συντήρηση του ανθρώπου βασίζεται στην ηρωνία. Η ηρωνία βασίζεται στην ελπίδα. Και η ελπίδα στο κάλεσμα, στο δώρο. Το δώρο της ζωής, που δεν είναι άλλο από την ύπαρξη του νοήματος. Ξανά για άλλη μια φορά, ίσως καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και από μένα. Αφήνω το μικρόφωνο γιατί έχουμε συνηθίσει στα αμφιθέατρα, οπότε μιλάμε δυνατά ούτως ή άλλως. Εγώ θα μιλήσω για το βιβλίο «Η ριζική ελπίδα». Είναι αυτό εδώ το βιβλιαράκι από τις εκδόσεις του Πανεπιστημίου Πατρών. Το βιβλίο αυτό μπορεί να διαβαστεί με πολλούς τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι σε μια πολύ ωραία ιστορία western για μια φυλή Ινδιάνων. Η φυλή αυτή ονομάζεται οι Ινδιάνοι Crow. Αυτοί οι Ινδιάνοι, όπως και πολλοί άλλοι, κατά τα τέλη του 19ου, αρχές 20ου, με συγχωρείτε ένα αιώνα πίσω, έπρεπε να παρατήσουν τους χώρους τους και να παρατήσουν τελείως τον τρόπο ζωής που είχαν μέχρι τότε. Τη μορφή ζωής, όπως μας είπε πολύ ωραία. Τι ήταν αυτοί, ήταν ομάδες κυνηγοί. Είχαν αντιπαλότητες με άλλες Ινδιάνικες φυλές κατά βάση με τους Σιού. Όμως η Αμερικάνικη κυβέρνηση τους υποχρέωσε να εγκαταλείψουν το κυνήγι, να πάψουν να είναι πολεμιστές και να εγκατασταθούν σε πολύ συγκεκριμένους μικρούς χώρους. Τίποτα άλλο. Έπρεπε λοιπόν, και μάλιστα πολλές φορές η Αμερικάνικη κυβέρνηση έπαιρνε πίσω τις συνθήκες που είχαν ήδη υπογραφεί, δηλαδή πρώτα τους έδωσε μια έκταση α, μετά τη μισή, μετά το 1/3, μετά το 1/4 και ούτω καθεξής. Αυτοί οι άνθρωποι έχασαν τη μορφή ζωή τους. Δεν μπορούσαν πια να είναι αυτό που είναι. Ο κόσμος τους αλλά και ο εαυτός τους καταστράφηκαν, εκμηδενίστηκαν. Το ονομάζει distraction. Δεν είναι αφανισμός, δεν είναι ότι τους σκότωσαν. Δεν είναι ολοκαύτωμα. Οι άνθρωποι συνέχισαν να ζουν. Αλλά όμως η μορφή ζωής τους έπαψε να υπάρχει. Δεν μπορούσες να είσαι δηλαδή πια Crow. Ενώ ήσουν, δεν μπορούσες να είσαι γιατί η ύπαρξη των Crow, δηλαδή η μορφή ζωής, δεν υπήρχε πια. Δεν μπορούσες να είσαι πολεμιστής. Δεν μπορούσες να κυνηγήσεις βουβάλια. Δεν μπορούσες να κάνεις τίποτα από όσες δραστηριότητες είχαν νόημα μέσα σε αυτή τη μορφή ζωής. Οι Crow πέθαναν. Και έτσι σε μια καταπληκτική συνέντευξη που δίνει ο αρχηγός της φυλής αργότερα σε έναν Αμερικανό δημοσιογράφο, λέει μετά τη συνθήκη τίποτα πια δεν συνέβη.
Τίποτα δηλαδή δεν μπορούσε πια να έχει νόημα με βάση τις αξίες, τις έννοιες και τις αρετές που έδιναν νόημα στη ζωή και στις λέξεις των Κρόου μέχρι τότε. Και το ερώτημα είναι, οι Κρόου πέθαναν, μπορούν να ξαναυπάρξουν Κρόου? Οι Κρόου πέθαναν, ζήτω οι Κρόου, λέει ο Λιρ. Πώς μπορώ να συλλάβω μία αναβίωση, revival είναι στα αγγλικά, των Κρόου? Και ποιος μπορεί να επιτύχει αυτή τη μετάβαση από τον θάνατο στην αναβίωση? Ο αρχηγός των Κρόου ονομάζεται ο πολλαπλά χτυπήματα, Plenty Coups. Και αυτός, όταν υπέγραψε μια από τις συνθήκες, ένα χαρακτηριστικό πράγμα που είχαν, ένα ραβδί που είχαν, πήγε και το έθαψε, λέει. Σαν να ενταφίασε τους Κρόου. Τι μπορούμε να καταλάβουμε, πώς μπορείς να συλλάβεις μια ιστορική στιγμή πέρα από την οποία τίποτα πια δεν μπορεί να συμβεί? Όταν λέμε τίποτα, γιατί μην πάει το μυαλό σας ότι επειδή δεν μπορούσαν να πολεμήσουν, μπορούσαν να μαγειρέψουν. Όχι, δεν μπορούσαν καν να μαγειρέψουν. Υπό ποια έννοια? Το μαγείρεμα στη ζωή των Κρόου είχε νόημα, διότι μαγείρευες για τον άντρα σου που θα πήγαινε να πολεμήσει. Άμα ο άντρας σου δεν πάει να πολεμήσει και κάθεται στο σπίτι όλη μέρα, δεν έχει νόημα καν να μαγειρέψεις. Δεν είναι δηλαδή ότι όταν χάνεται το νόημα μιας μορφής ζωής, γίνονται πολλά πράγματα, συμβαίνουν πολλά πράγματα που αποκτούν άλλη σημασία. Δεν συμβαίνει τίποτα. Πώς μπορώ να ξαναφτιάξω νόημα μετά την εκμηδένιση του νοήματος? Και ποιος μπορεί να το κάνει αυτό? Ποιος? Πάρουμε ένα παράδειγμα. Ποια είναι η βασικότερη αρετή σε μια φυλή Ινδιάνων Κρόου? Μα αυτοί πολεμάνε. Είναι η Ανδρεία. Η Ανδρεία για τους Κρόου όμως είναι εμποτισμένη με όλα τα υλικά που έχει η φυλή. Τα βουβάλια, του σιού, τον πόλεμο, τις τεχνικές, τα ήθη τους. Αφού αυτά χάθηκαν, η μεστή, έτσι το λέμε στη φιλοσοφία, η μεστή έννοια Ανδρείας που είχαν οι Κρόου εξαφανίστηκε. Αν άραγε απεκδίσουμε αυτή τη μεστή έννοια από όλα τα συμφραζόμενα, μπορούμε να βρούμε κάτι που είναι Ανδρεία χωρίς να σχετίζεται με μια συγκεκριμένη μορφή ζωής? Κάποιος πυρήνας της Ανδρείας που θα ήταν, ας πούμε, λέμε στη φιλοσοφία, μια ισχνή έννοια Ανδρείας. Δηλαδή που μπορείς να την περιγράψεις χωρίς να μιλάς για τους Έλληνες, χωρίς να μιλάς για τους Τούρκους, χωρίς να μιλάς για τους Κρόου, μιλώντας για την ανθρωπινότητα εν γέννη. Υπάρχει κάτι που κάνει την αρετή της Ανδρείας συστατικό της ανθρωπινότητας εν γέννη, ανεξάρτητα από τη μορφή ζωής στην οποία ζούμε. Ωραία, τι είναι ο άνθρωπος? Τι είναι ο άνθρωπος? Τι είναι ο άνθρωπος? Είναι σίγουρα ένα όν περατό. Συμφωνούμε όλοι γι' αυτό? Συμφωνούμε. Δεν μπορούμε να προγνώσουμε το μέλλον. Δεν έχουμε κανένα τρόπο να εγγυηθούμε ότι οι πράξεις μας θα έχουν αποτέλεσμα. Δεν έχουμε κανένα τρόπο να εγγυηθούμε ότι διακρίνουμε σωστά τι πρέπει να πράξουμε. Έχουμε μία τροτότητα, μία ευαλωτότητα. Συμφωνούμε όλοι με αυτό, εντάξει? Να αγοράσουμε και κάτι άλλο. Από πού θα το αγοράσουμε? Θα το αγοράσουμε από τον Αριστοτέλη. Καταλαβαίνουμε, μας αρέσει κάτι ή σχετίζουμε όλες τις ανθρώπινες αρετές με ένα αγαθό. Με κάτι που θεωρούμε, σωστά ή λάθος, ότι είναι καλό, αγαθό. Στον Αριστοτέλη αυτό το λέμε το καλόν, το όμορφο ή αν θέλετε το ηθικά όμορφο. Ας το πω έτσι. Ωραία. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε ότι η αρετή της Ανδρείας προϋποθέτει ότι κατανοούμε τις περιστάσεις, τι πρέπει να πράξουμε τώρα, κατανοούμε ότι υπάρχει ένας κίνδυνος και ότι θα πάρουμε και το ρίσκο αυτού του κινδύνου για να επιτύχουμε αυτό που εμείς θεωρούμε καλό. Εντάξει. Έχεις λοιπόν το Λιρ και πάει στον Αριστοτέλη και παίρνει αυτά. Είναι όμως πονηρός και πάει και στον Πλάτωνα, γιατί θέλει ένα ερωτικό στοιχείο.
Στον Πλάτωνα αυτή η σχέση μου με το αγαθό είναι μια ερωτική σχέση, έχει μια λαχτάρα μέσα της. Εν τω μεταξύ το αγαθό στον Πλάτωνα έχει και την ιδιότητα ότι είναι υπερβατικό, είναι πολύ μακριά, πολύ πάνω από την καθημερινότητα, ας το πούμε έτσι, ενώ στον Αριστοτέλη είναι βουτυγμένο στην καθημερινότητα. Άρα θα πάρει κάτι από τον Αριστοτέλη, θα πάρει κάτι από τον Πλάτωνα. Τι άλλο του χρειάζεται? Του χρειάζεται η ιδέα ότι το ανθρώπινο υποκείμενο δεν είναι φτιαγμένο άπαξ και διαπαντός, αλλά συνέχεια παλεύει να φτιάξει την ταυτότητά του. Αυτό δεν μπορεί να το βρει στους αρχαίους, θα πάει να τον πάρει από έναν δανό φιλόσοφο που λέγεται Κίρκεγκορ. Το υποκείμενο είναι ένας διαρκής αγώνας, ένα task. Άρα πήραμε κάτι από όλους αυτούς για να βγάλουμε τι? Να βγάλουμε την ιδέα ότι οι άνθρωποι είναι περατά ερωτικά όντα που όταν έχουν ανδρεία είναι έτοιμα να αναλάβουν και ένα ρίσκο για να επιτύχουν αυτό που θεωρούν αγαθό. Άρα περιέγραψα το τι είναι ανδρεία χωρίς να μιλήσω καθόλου για μια μορφή συγκεκριμένης ζωής. Άρα φαίνεται να κατέκτησα μια ισχνή έννοια ανδρείας έξω από κάθε επιμέρους μορφή ζωής. Εντάξει. Τι άλλο πρέπει να πάρω? Ναι, πολλαπλά χτυπήματα όταν μιλάει στο δημοσιογράφο θυμάται όνειρα. Θυμάται όνειρα, ο Λίρ είναι ψυχαναλυτής, αλλά καταλαβαίνετε πρέπει να πάρω και κάτι από την ψυχανάλυση. Τι θα πάρω από την ψυχανάλυση? Θα πάρω το εξής. Αφού η ανδρεία έχει να κάνει με την πραγματικότητα και πώς μπορώ να ανταπεξέρχομαι στις δυσκολίες που θέτει η πραγματικότητα, χρειάζομαι τη θεωρία του Φρόιντ ότι δεν είναι όλα τα όνειρα όνειρα επιθυμίας. Άρα υπάρχουν και όνειρα άγχους και κάποια από τα όνειρα του άγχους, αυτά που δεν είναι νευρωτικά, έχουν να κάνουν με το πώς ανταποκρίνουμε στην πραγματικότητα. Τι άλλο χρειάζομαι? Χρειάζομαι να πω ότι οι Σιού έχουν κάτι σαν μια δικιά τους θεωρία ονείρων. Γιατί αφού είμαι ψυχαναλυτής, περιμένω ότι ο ψυχαναλυόμενος πρέπει με κάποιο τρόπο να φτάσει μόνος του στην ερμηνεία των ονείρων, ενώ εδώ, στην φυλή των Κρόου, δεν συμβαίνει αυτό. Είναι πολύ νέος όταν βλέπει τα όνειρα από πολλαπλά χτυπήματα και δεν τα εξηγεί μόνος του, του τα εξηγούν οι γέροντες της φυλής. Τα λέει λοιπόν δημόσια, δεν τα λέει σε καναπέ, δεν τα λέει σε ντιβάνι, τα λέει δημόσια και του τα εξηγούν άλλοι. Τρόπον την δεν είναι καν ιδιωτικά όνειρα, είναι ως εάν ο Πλέντι Κούπς να βλέπει τα όνειρα που εκφράζουν το άγχος της φυλής συνολικά. Είναι ως εάν ο ίδιος να είναι κάτι σε ένα δημόσιο πρόσωπο. Εντάξει. Άρα τι φτιάξαμε? Φτιάξαμε μία ισχνή έννοια ανδρείας και είδαμε πώς. Τι είδαμε στην ουσία? Είδαμε πώς μπορούμε να περιγράψουμε ότι ο ίδιος άνθρωπος που ήταν ανδρείος με τους όρους των Κρόου, πιθανώς να μπορεί ο ίδιος να δείξει μια ανδρεία τώρα καινούρια, που δεν έχει σχέση με το πώς αντιλαμβάνονταν την ανδρεία οι Κρόου. Και τι θα είναι αυτό? Μας το είπε. Αν οι Κρόου έχουν πεθάνει, το μέλλον που έρχεται είναι τελείως διαφορετικό από το παρόν. Η λέξη είναι ριζικά διαφορετικό. Αν υποθέσουμε ότι το μέλλον είναι ριζικά διαφορετικό, χρειαζόμαστε μια ανδρεία η οποία είναι ικανή να κάνει τη μετάβαση από το θάνατο των Κρόου στην αναβίωση των Κρόου. Και αν υπάρχει ένας άνθρωπος που καταλαβαίνει κάτι ως αγαθό, θα πούμε κάτι γι' αυτό στη συνέχεια, και μπορεί να πάρει και το ρίσκο, γιατί είναι τεράστιο το ρίσκο, να προσπαθήσεις να δείξεις ανδρεία όταν πια οι κανόνες της ανδρείας δεν υπάρχουν, γιατί μπορείς να φανείς δειλός. Και όντως κατηγορούν οι Σιού τους Κρόου σαν δειλούς, διότι οι Κρόου συνεργάζονται με τους Αμερικανούς εναντίον των Σιού, πολεμάνε τους Σιού στο πλάι των Αμερικανών. Άρα μπορεί κάλλιστα έρχεται ο αρχηγός των Σιού και του λέει: υποταγμένοι σκουλίκια πήγατε με τα Αμερικανάκια, ενώ εμείς μαχόμαστε, θα πεθάνουμε και ο τελευταίος. Για χάρη των αξιών των Σιού. Δεν πουληθήκαμε εμείς. Και προσπαθεί τώρα να μας πείσει ο Λίρ ότι δίκιο δεν έχουν οι Σιού, δίκιο έχει ο πολλαπλά χτυπήματα, ο οποίος καταφέρνει να συλλάβει ένα αγαθό για το οποίο δεν μπορεί να πει τίποτα. Το αγαθό αυτό είναι υπερβατικό, διότι είναι ένα μέλλον, τι είπαμε, ριζικά διαφορετικό από το παρελθόν.
Τι σημαίνει ριζικά διαφορετικό? Καμία έννοια από αυτές που έχουμε διαθέσιμες δεν μπορούν να το περιγράψουν. Άρα τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε μία βαθιά δέσμευση, commitment, μία δέσμευση, ότι το αγαθό υπάρχει. Ότι παρόλα αυτά που βλέπεις, παρόλο το Τραμπ, παρόλο το Μάσκ, παρόλο το θάνατο, παρόλη την Παλαιστίνη, παρόλη την Ουκρανία, το αγαθό υπάρχει και θα υπάρχει. Όσο ριζικά διαφορετικό να είναι το μέλλον, στο μέτωπο που υπάρχει ανθρωπότητα και δεν έχω αφανισμό, θα υπάρχει αγαθό. Πες μου κάτι γι' αυτό, δεν ξέρω. Πώς θα είναι, δεν ξέρω. Άρα έχω ένα αγαθό που αντιστοιχεί σε ένα ριζικά διαφορετικό μέλλον, άρα ένα ριζικά διαφορετικό αγαθό. Εγώ δεσμεύομαι απέναντι στην ύπαρξή του, δηλαδή είμαι έτοιμος να ρισκάρω τη φήμη μου, τη ζωή μου, όλη την φυλή των Κρό και την ιστορία τους, για χάρη ενός αγαθού το οποίο δεν μπορώ να προσδιορίσω. Άρα χρειάζεται αυτή η ανδρεία, αφού είπαμε οι άνθρωποι είναι risk takers, είναι άνθρωποι που παίρνουν ρίσκο και μπορούν να το κάνουν με αρετή, για χάρη αυτού του αγαθού. Εντάξει. Άρα έχω ένα αγαθό με το οποίο σχετίζομαι ερωτικά, είπαμε προηγουμένως. Δηλαδή, όχι απλώς δεσμεύομαι καντιανά, δεν το θεωρώ ότι είναι απλώς καθήκον. Είναι κάτι που με τραβάει, που με ελκύει, που το λαχταράω, χωρίς να ξέρω τι είναι. Ο Plenty Coups κατορθώνει αυτό το πράγμα και κάνει το πέρασμα από την Άβυσσο στο φως. Από το θάνατο των Κρόου στην αναβίωση των Κρόου. Ακούς αναβίωση και συνταράσσεσαι, γιατί καταλαβαίνεις ότι εδώ υπάρχει ένα θρησκευτικό υπόβαθρο. Όταν ακούς κάτι ριζικά νέο, καταλαβαίνεις ότι κάτι υπερβατικό, κάτι το τελείως διαφορετικό μεσολαβεί. Σύμφωνα με τον Λιρ όμως, ο Λιρ τουλάχιστον, μέσα στο βιβλίο λέει ότι οι πηγές του είναι Κίρκεγκορ, Αριστοτέλης, Πλάτωνας. Και λέει ότι λοιπόν στο μέτρο που έχει την πεποίθηση ή τη δέσμευση απέναντι στο υπερβατικό αγαθό, την ανδρεία να το πολεμήσει και την ερωτική σχέση με αυτό, δείχνει πολλαπλά χτυπήματα τη ριζική ελπίδα. Γιατί είναι ριζική? Διότι το μέλλον στο οποίο αναφέρεται είναι ριζικά διαφορετικό από το παρόν, και διότι είναι ριζική, διότι δεν μπορώ να πω κάτι για το περιεχόμενο αυτού του αγαθού. Είναι υπερβατικό. Εντάξει. Το βιβλίο είναι ίσως το καλύτερο, το μόνο βιβλίο για το οποίο θα έλεγα ότι θα ήθελα να το έχω γράψει στον 20ο αιώνα. Το 21ο αιώνα. Είναι ένα μαγευτικό βιβλίο. Είναι ένα εκπληκτικό βιβλίο. Είναι ένα συγγραφικό κατόρθωμα. Έχει μέσα πάρα πολλές παραδόσεις. Σας είπα ήδη, Πλάτωνα, Αριστοτέλη, Κίρκεγκορ, ψυχαναλυτές και πάρα πολλούς άλλους, δεν έχει σημασία τώρα να τους αναφέρω. Έχει δεχτεί κριτικές. Δεν υπάρχει βιβλίο που δεν έχει δεχτεί κριτικές. Η πρώτη βασική κριτική και σχετικά εύλογη είναι ότι όλο το φως πέφτει πάνω στον Plenty Coups, στον πολλαπλά χτυπήματα. Άρα, τρόποντινά έχω μία θεωρία για το υποκείμενο, την υποκειμενικότητα, τον έναν, ο οποίος χωρίς καμία συζήτηση με την κοινότητα, χωρίς δημοκρατικές ή άλλες διαδικασίες, αναλαμβάνει μόνος του να μεταφέρει από το θάνατο στη ζωή μία φυλή. Και αν ήταν εσκάρτος, μπορεί να πει ο Λιρ εδώ κάποια πραγματάκια και να το σώσει, να πει ότι έτσι είναι τα ιστορικά δεδομένα. Ποιο είναι για μένα το βασικό, η πονηριά του βιβλίου? Ο Λιρ είναι ένας πονηρός συγγραφέας. Δηλαδή δεν είναι ένας συγγραφέας που εμφανίζει τα χαρτιά πάνω στο τραπέζι. Κρατάει χαρτιά κρυμμένα κάτω από το τραπέζι. Το βασικό ερώτημα είναι το εξής. Ο Λιρ επιμένει από την αρχή μέχρι το τέλος ότι εδώ υπάρχει ένα στοιχείο δικαίωσης.
υπάρχουν όροι όπως vindication, έχω μια επιβεβαίωση της ορθότητας των αποφάσεων του πλέντη-κούψ. Ότι αυτό ήταν δίκαια, ότι δικαιολογημένα, όλες αυτές οι έννοιες στα αγγλικά είναι από την αρχή μέχρι το τέλος και υπάρχει και κεφάλαιο στο τέλος με αυτόν τον τίτλο. Άρα έχω μια ιστορική δικαίωση της ριζικής ελπίδας του πλέντη-κούψ. Εντάξει, με παρακολουθείτε, Και σκέφτεται κανείς τώρα. Αριστοτέλης και Πλάτωνας αποκλείονται, διότι αυτοί δεν σκέφτονται ποτέ ότι μπορεί να υπάρχει ριζικά διαφορετικό μέλλον. Δεν υπάρχει κάτι ριζικά διαφορετικό στον Αριστοτέλη και στον Πλάτωνα, όλα είναι ένας κύκλος. Ό,τι είναι να γίνει έχει ήδη γίνει. Να το έχει πάρει από τον Κίρκεγκορ. Στον Κίρκεγκορ η ριζική ελπίδα δεν έχει ποτέ επιβεβαίωση. Ρητά ο Κίρκεγκορ, όποιος περιμένει εμπειρική, ιστορική ή άλλη επιβεβαίωση από την ελπίδα δεν ξέρει γιατί μιλάει. Δεν το έχει πάρει από τον Κίρκεγκορ. Δεν το έχει πάρει από τον Πλάτωνα. Δεν το έχει πάρει από τον Αριστοτέλη. Είναι εύλογη η ιδέα μιας ιστορικής δικαίωσης ενός αγαθού για το οποίο δεν ξέρω τίποτα. Οι φιλόσοφοι το ξέρουμε, το παράδοξο του Μένωνα. Αν δεν ξέρεις αυτό για το οποίο ψάχνεις, δεν μπορεί να υπάρξει κάτι που θα το επιβεβαιώσει. Αφού με ρωτάς τι είναι το αγαθό και σου λέω δεν ξέρω, πώς μπορεί μετά να δικαιολογηθεί ιστορικά η πραγματοποίηση του αγαθού? Αφού δεν είναι αυτό που έψαχνα. Εγώ δεν έψαχνα ένα συγκεκριμένο αγαθό. Εγώ ήμουν απλώς πεπισμένος ότι το αγαθό υπάρχει. Ποιο όνομα δεν υπάρχει σε ένα βιβλίο για την ελπίδα? Ποιο όνομα θα έπρεπε να υπάρχει σε οποιοδήποτε βιβλίο για την ελπίδα? Και δεν υπάρχει στο βιβλίο του Λιρ. Γιατί είπαμε ο Λιρ δεν βάζει τα χαρτιά πάνω στο τραπέζι. Ένα είναι το όνομα που έχει καθορίσει τη σύλληψη της ελπίδας στο σύγχρονο κόσμο, δυτικό κόσμο. Απόστολος Παύλος. Ο μεγαλύτερος μαέστρος της ελπίδας είναι ο Απόστολος Παύλος. Το ξέρουμε όλοι. Το ξέρουμε από το σχολείο, το ξέρουμε. Είναι πίστη, αγάπη, ελπίδα. Τα τρία αυτά, πίστη, αγάπη, ελπίδα, τα οποία πάνε πάντα παρέα. Την ελπίδα την έχουμε στον Λιρ, ριζική. Αγάπη έχουμε. Ο ερωτικός Πλάτωνας γιατί μας χρειαζόταν? Να τη αγάπη. Πίστη έχουμε. Πίστη στο αγαθό, δέσμευση, commitment. Βρήκαμε λοιπόν τους τρεις βασικούς όρους που είναι μια νέα, μια και καλυμμένη χρήση όρων του Παύλου. Δεν υπάρχουν στον Κύριο. Στον Παύλο υπάρχει η δικαίωση. Στον Παύλο ποτέ δεν ξέρεις αν η εμφάνιση, ο ερχομός, η δικαίωση, η Δευτέρα Παρουσία θα έρθει σήμερα ή αύριο. Αφήνει τις χριστιανικές κοινότητες να καταλάβουν στα περισσότερα κείμενα ότι έρχεται. Δηλαδή, λέει κάπου, η γενιά μας θα το δει. Αλλά υπάρχει και το στοιχείο της δικαίωσης. Τι είναι ο Λιρ, μην το ξεχνάμε, είναι Εβραίος. Παρενθεσούλα. Ενώ το είχα ψηλιαστεί, δεν ήμουν ακόμα σίγουρος ότι έχω δίκιο, μέχρι που ξαναδιαβάζοντας για 25η φορά το βιβλίο, το οποίο σας διαβεβαιώ, το ξέρω απ' έξω, βρήκα ότι λέει κάπου ότι το αρχαϊκό παράδειγμα της ριζικής ελπίδας είναι η σχέση των παιδιών με τους γονείς. Ο Αριστοτέλης θα έλεγε ότι είναι πώς βλέπουν οι γονείς τα παιδιά. Δηλαδή την επόμενη γενιά. Η ελπίδα έχει σχέση με το μέλλον. Σε ποιον η ελπίδα δεν έχει σχέση με το μέλλον? Στον Απόστολο Παύλο. Η ίδια της ελπίδας στον Παύλο εσώθημεν. Η ελπίδα στον Παύλο έχει πραγματοποιηθεί στο παρελθόν. Δεν είναι κάτι που αναμένει στο μέλλον. Ήρθε, έγινε, μας έσωσε ο Θεός, έσωσε την ανθρωπότητα, είναι τετελεσμένο. Έτσι και στον Λιρ η ριζική ελπίδα έχει σχέση με το πώς τα παιδιά βλέπουν τους γονείς, όχι οι γονείς τα παιδιά. Ότι δηλαδή οι γονείς για τα παιδιά είναι μια πηγή, ας πούμε, ασφάλειας. Που θα τους δώσουν να φάνε, θα τα αφήσουν να πεθάνουν.
Αυτή είναι η βασική ιδέα. Ενώ λοιπόν όσοι παίρνουν το αριστοτελικό παράδειγμα βλέπουν την ελπίδα, ας πούμε ο Γιώνας, στο πώς ότι η πραγματική ελπίδα είναι μόνο η επόμενη γενιά, όχι καν τα παιδιά μας, η επόμενη γενιά, δηλαδή αυτοί από τους οποίους δεν μπορούμε ποτέ εμείς να έχουμε μία ωφέλεια, ένα αγαθό που θα συμβεί χωρίς να είναι ωφελημιστικό για μας, στον Λιρ δεν συμβαίνει έτσι. Είναι από τα παιδιά προς τους γονείς. Θα έβαζα τίτλο λοιπόν, ο Λιρ θέλησε να γίνει ο Απόστολος Παύλος των Κρόου. Ο Λιρ είναι το Μάρτιν Σκορτσέζε, το ξέρετε, σαν φιγούρα. Σε ύψος είναι το ίδιο, δηλαδή κοντούλης, λεπτούλης, νευρικούλης, κινείται, Τρώμε λοιπόν στο Σικάγο, στο Πανεπιστήμιο και του λέω Τζόναθαν, όλα καλά. Εκείνο το vindication στο τέλος, τι το ήθελες? Γιατί να υπάρχει αυτή η ιστορική επιβράβευση, αφού δεν ταιριάζει με την έννοια του υπερβατικού αγαθού? Με το χαμογελάκι του αυτό που είναι η πραγματοποίηση της ειρωνίας του, μου λέει, το ήθελαν οι Κρόου. Το περίμεναν από μένα. Στην προσπάθεια του ο Λιρ να γράψει το βιβλίο, είχε για πολλά χρόνια επαφές με αυτή τη φυλή. Και το βιβλίο είχε και πολλές σημαντικές επιπτώσεις για αυτούς, δηλαδή για την ορατότητά τους μέσα στην Αμερική. Γίνανε σε πάρα πολλά μουσεία αφιερώματα για τους Κρόου και ούτω καθεξής. Του λέω, καλά, και δεν έβαζες μια υποσημείωση ότι να αφήσεις να εννοηθεί? Μου λέει, δεν θα ήταν σωστό, δεν θα ήταν πρέποντε. Δεν ξέρω αν τους αγάπησε τόσο πολύ που ή θέλησε να γίνει ο Απόστολος Παύλος τους. Ξέρω ότι και μόνο ότι καταφέρνει να γράφει ένα τέτοιο βιβλίο με την ίδια τέχνη και μαεστρία που ο Παύλος γράφει για την ελπίδα, είναι ένα κατόρθωμα. Και μάλιστα σήμερα. Το βιβλίο μπορεί να διαβαστεί, πώς να το πω, σε μια μέρα. Είναι 140 σελίδες. 140 σελίδες. Το διαβάζεις σε μια μέρα, απλώς πρέπει να το ξαναδιαβάσεις. Το διαβάζεις, μαθαίνεις την ιστοριούλα, καταλαβαίνεις τι γίνεται, καταλαβαίνεις ποιο είναι το διακύβευμα. Δηλαδή, δεν είναι οι Παλαιστίνοι που θα γυρίσουν τώρα. Δεν έχει καταστραφεί η μορφή ζωής τους. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι διαφορετικό. Πρέπει να σκεφτείς, ας πούμε, λέει ένα παράδειγμα που είναι πολύ ρηχό βέβαια, δεν είναι να πας στο εστιατόριο και να ζητήσεις αρνάκι και να σου πούνε δεν φέρνουμε πια αρνάκι. Είναι να μην υπάρχουν εστιατόρια καθόλου. Εντάξει. Επίπεδο παράδειγμα, αλλά κάτι λέει. Μπορούμε να βρούμε και πολλά άλλα ερωτήματα και να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε αν υπάρχει κάτι σαν ριζικό μέλλον. Αν μπορεί ποτέ να υπάρξει μια ισχνή έννοια αρετής. Εάν πάντα όλα προϋποθέτουν μια μορφή ζωής συγκεκριμένη. Είναι μεγάλες φιλοσοφικές συζητήσεις. Αλλά δεν υπάρχει άρθρο, βιβλίο που γράφεται για την ελπίδα μετά το 2007 νομίζω, που πρωτοβγήκε, που δεν έχει μέσα του αναφορά ή και εκτενή σχόλια για το βιβλίο του Λιρ. Και νομίζω θα συνεχίσει αυτό να συμβαίνει για πάρα πολλά χρόνια ακόμα. Είναι το βιβλίο για την ελπίδα του 21ου αιώνα. Και σας προσκαλώ να το διαβάσετε και να το απολαύσετε. Δεν χρειάζεται κατά ανάγκη να ξέρει κανείς όλο το φιλοσοφικό βάθος αυτής της συζήτησης. Είναι γραμμένο έτσι που μπορείς να το διαβάσεις σε πολλά επίπεδα. Κάποιοι θα καταλάβουν το πρώτο, κάποιοι θα πάνε στο δεύτερο, κάποιοι θα φτάσουν στο βάθος. Δεν έχει σημασία. Πιθανώς να το απολαύσουν όλοι εξίσου. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.
Ερωτήσεις. Ναι. Δεν κατάλαβα σχετικά με τη δεύτερη παρουσίαση. Αν δεν μπορεί να υποθεί και να συλληφθεί το αγαθό, τότε γιατί λέμε ότι μία φυλή πάλεψε για το αγαθό ενώ η άλλη όχι? Και οι δύο φυλές πάλεψαν για το αγαθό. Οι Σιού πάλεψαν για το αγαθό, το οποίο είναι συνυφασμένο με τη μορφή ζωής που είχαν ήδη. Δηλαδή δεν έκαναν μια υπέρβαση ως προς τη σύλληψη του αγαθού. Είναι ηρωική η φυλή των Σιού. Αγωνίστηκε μέχρι τέλους. Δεν παραδόθηκε ποτέ. Πολέμησε. Αν ήμασταν στην 25η Μαρτίου και γιορτάζαμε στο σχολείο τώρα, θα λέγαμε ποιο είναι το παράδειγμα για τους Έλληνες αγωνιστές? Οι Σιού. Οι άλλοι τι είναι? Οι άλλοι είναι συνεργάτες. Σκέψου κάτι σαν, ξέρω εγώ, Ελβετία στο δεύτερο. Περάστε. Συνεργάτες. Και το λέει μέσα και το κείμενο το λέει, χρησιμοποιεί τη λέξη και λέει φαίνονται σαν απλοί συνεργάτες. Άρα δεν είναι ότι οι μεν είναι καλοί, οι άλλοι είναι κακοί. Οι Σιού δεν έχουν μπροστά τους ένα αγαθό και οι Κρόου έχουν ένα αγαθό. Το ερώτημα είναι το εξής. Οι Κρόου εγκαταλείπουν το αγαθό αυτό το οποίο γνώριζαν. Παίρνει μια συνειδητή απόφαση ο άριστος της φυλής, δηλαδή αυτός που εκπροσωπεί το αγαθό στον ύψιστο βαθμό, ο Πρέντικουπς, να καταργήσει τον εαυτό του. Να καταργήσει το αγαθό που είναι το κέντρο της ταυτότητάς του. Να καταργήσει τη φυλή του. Και δεν το κάνει επειδή θέλει να είναι ο συνεργάτης των Αμερικανών, το κάνει γιατί συλλαμβάνει τη δυνατότητα ενός καινούριου αγαθού. Λέει δηλαδή, όπως πάμε, δεν θα μας βγάλει πουθενά. Η ιστορία θα μας αφανίσει, θα μας καταστρέψει. Θα πέσουμε σε κατάθλιψη. Αν προσπαθήσουμε να είμαστε Κρόου σε ένα κόσμο που δεν μπορείς να είσαι Κρόου, ή αυτοκτονία ή κατάθλιψη. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Μπορώ τώρα να καταστραφώ σαν Κρόου και να αναβιώσω σαν ένα νέο υποκείμενο. Και ποιος θα κάνει τη μετάβαση? Καταλαβαίνετε, είναι ως εάν κάποιος με μια θεϊκή σχεδόν, δεν το λέει, θα είναι προφανές. Όταν μιλάμε για αναβίωση, δηλαδή είναι σαν να παίρνεις ένα πεθαμένο και να τον ξαναζωντανεύεις, περί αυτό πρόκειται. Ο Πρέντικουπς λαμβάνει θέση Θεού για τη φυλή του στην ουσία. Αποφασίζει ότι την ενταφιάζει και ότι μπορεί να την ξαναζωντανέψει. Και το κάνει στο όνομα ενός αγαθού, μιας πεποίθησης, μιας δέσμευσης ότι το αγαθό υπάρχει στον κόσμο. Θα λέγαμε σε απλά ελληνικά, δεν θα χαθούμε. Θα βρούμε ένα καινούριο τρόπο να ζήσουμε χωρίς κατάθλιψη. Και πώς ζουν τώρα οι Κρού? Οι Κρού πια είναι ελάχιστοι, ζουν ενσωματωμένοι, διατηρούν όμως, ας πούμε, πώς το λέμε, την ιστορία τους. Διατηρούν την ιστορία τους, έχουν μουσεία. Ο Πρέντικουπς έχει φτιάξει έχει χαρίσει το σπίτι του και έχει γίνει ένα μουσείο εκεί της ιστορίας των τέτοιο, στα διάφορα μουσεία δεξιά-αριστερά. Μην φανταστείτε ότι σήμερα το 2024 μιλάμε για το πώς κατάφερε να κάνει το πέρασμα το 1920, 100 χρόνια πριν. Μιλάμε για εκείνη την εποχή. Δεν μιλάμε αν 100 χρόνια μετά συνεχίζουν να υπάρχουν σαν οργανωμένο πράγμα οι Κρόου. Δεν υπάρχουν. Το πέρασμα είναι ποιος αναλαμβάνει το ρίσκο και την ευθύνη να ενταφιάσει μια φυλή. Πώς το λέμε, δικαιολογημένα. Αυτή είναι η λέξη κλειδί σε όλο το βιβλίο. Δικαιολογημένα. Να σε ρωτήσω Ναι. κάτι. Δεν το διαβάσω το βιβλίο και θα ήθελα να το. Όχι, θα το διαβάσεις. Δεν ξέρω αν θα είναι 25 φορές, αλλά σίγουρα 20.
Από ό,τι κατάλαβα... Ο Γιώργος έχει βγάλει βιβλίο για την ελπίδα. Ναι. Λοιπόν, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι ο Λιρ αντλεί τα εργαλεία του για να περιγράψει όλο αυτό το πράγμα από το δυτική φιλοσοφία, δυτικό κόσμο κτλ. Υπάρχουν ενδείξεις στο βιβλίο ότι για να κάνει ακριβώς το όλο επιχείρημα πιο πιστικό και για τους ίδιους τους, και για την ίδια τον ανθρώπου, ότι πραγματεύεται έννοιες όπως το πέρασμα, η αναβίωση και εκμεταλλευόμενος και δικές τους αντιλήψεις. Δεν έχει ενδιαφέρον. Το μόνο που προσπαθεί είναι για την έννοια του ονείρου και το πώς αντιλαμβάνονται τα όνειρα, τον δημόσιο χαρακτήρα τους, πώς τα ερμηνεύουν, τα σύμβολα που χρησιμοποιούν και έχει και πάρα πολλά παραδείγματα για τον τρόπο ζωής, τι ήταν η Ανδρεία μέσα εκεί και τέτοια. Όχι για την αναβίωση. Όχι, δεν έχει. Μία από τις κριτικές που προφανώς μπορείς να κάνεις είναι ότι το να μιλήσει για δικαιολογημένα, για δικαιολόγηση, για vindication, νομιμοποίηση, έχει και νομιμοποίηση μέσα, όλοι αυτοί οι όροι παίζουν. Ποιος το δικαιολογεί, δηλαδή το δικαιολογεί ο ίδιος ο συγγραφέας, ο Λιρ, σαν πλούσιος Ευρωαμερικάνος που παίρνει 150.000 το χρόνο στο Σικάγο, εκφράζει το αίσθημα μιας φυλής, όντως στα γραπτά που έχουμε, ο Plenty Coups θεωρείται ακόμα και σήμερα μεγάλη μορφή για αυτούς. Είναι, ας πούμε, το σύμβολο της φυλής τους. Αλλά όχι, δεν έχει τέτοιες... και υπάρχει κριτική απέναντι σε αυτό. Μία Χόνιχ, αν το προφέρω σωστά το όνομα της. Άλλη ερώτηση. Ναι. Ναι, οι κυρίες πρώτα. Ναι. Αυτό το υπερβατικό αγαθό, ναι. Για το οποίο είμαι βέβαιος, στο οποίο δεσμεύομαι. Ωραία. Ναι. Στο μέλλον θα αλλάξει η μορφή. Οι κοινωνικές συνθήκες είναι αυτές που πραγματικά προσφέρουν ένα καινούριο αγαθό, το οποίο θα μπορώ να το προσδιορίσω και θα το απολαμβάνω, ή μένει υπερβατικό? Πολύ μεγάλη κουβέντα. Δηλαδή, με ρωτάς, και το θέτει και σε κάποια παραγραφούλια στο βιβλίο. Διδάσκω στο σχολείο. Εντάξει, είσαι εσύ καθηγήτρια στο σχολείο. Και έχω τα παιδιά απέναντί μου. Τι αγαθό θα τους διδάξω? Θα τους διδάξω το αγαθό όπως το κατανοεί η κοινότητα στην οποία ζω, έτσι ώστε να μάθουν να ζουν σε αυτή την κοινότητα, να αριστεύσουν μέσα σε αυτή την κοινότητα, ή θα πάω να τους μάθω ότι, ξέρετε, αυτό είναι μια μορφή ζωής από όλες, αύριο μπορεί να έχει τελειώσει και άρα πρέπει να βρούμε μια ισχνή έννοια του αγαθού για την οποία να σας προετοιμάσω χωρίς να μπορώ να σας πω τίποτα για αυτήν. Και πώς μπορεί κάποιος να γίνει άριστος για το αγαθό της δικιάς του κοινότητας αν το έχεις ήδη υπονομεύσει με αυτή την ιδέα ενός υπερβατικού αγαθού που ποτέ δεν θα πιάσω? Υπάρχει κάτι σαν τέτοιο υπερβατικό αγαθό ή πάντα το αγαθό είναι ενωμένο με τα υλικά μιας συγκεκριμένης μορφής ζωής? Ο Λιρ πιστεύει ότι υπάρχει. Επειδή το υπερβατικό αυτό αγαθό είναι υπερβατικό, δηλαδή δεν του δίνουμε κανένα άλλο, είναι αποφατικό, δεν του δίνουμε καμία άλλη ιδιότητα, μπορούμε να πούμε ότι το υπερβατικό αγαθό είναι ίδιο για όλους. Και άρα σε οποιαδήποτε μορφή ζωής και να ζεις, μπορείς με τον ίδιο τρόπο να σχετιστείς πως ερωτικά με αυτό το υπερβατικό αγαθό που δεν μπορείς να προσδιορίσεις. Αλλά σίγουρα δεν υπάρχει μορφή ζωής που ο πυρήνας της είναι το υπερβατικό αγαθό. Δεν υπάρχει τέτοιος. Δηλαδή δεν μπορούμε να ζήσουμε είτε με κράτος είτε χωρίς κράτος είτε όπως θέλετε, έχοντας σαν πυρήνα της ζωής μας κάτι που δεν έχει περιεχόμενο. Αυτό ο Λιρ δεν το αποδέχεται. Εκεί που δεν παίρνει θέση είναι πόσο ένα τέτοιο αγαθό πρέπει να είναι μέρος της ζωής μας. Θέλει να πει σαν κάθε μοντέρνο υποκείμενο ότι
Πάντα πρέπει να έχεις στο πίσω πέρας του μυαλού σου ότι οι αξίες, οι αρετές, μπλα μπλα μπλα, οι έννοιες που χρησιμοποιούμε είναι δημιουργήματα μιας περίστασης και άρα δεν είναι η απόλυτη αξία, δεν έχουν η θεϊκή εγκυρότητα, μπλα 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 μπλα. Ωραία. Αλλά πόσο αυτό πρέπει να το αναδείξουμε για να κάνουμε έτοιμο να υπάρξει τη δυνατότητα του plenty coups. Άμα χρειαστούμε έναν plenty coups, πώς θα τον έχουμε φτιάξει, πώς θα τον έχουμε προετοιμάσει να μπορεί να συλλάβει, να δείξει αυτή την ανδρεία, που δεν είναι η ανδρεία των Crow. Αυτό το. Και θα το κάνει μόνος του, θα το κάνει με άλλους, θα το συμφωνήσουμε, τι θα κάνουμε. Δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Μία κριτική που θα του έκανα όμως είναι ότι αφήνει να εννοηθεί ότι μπορεί να περιγραφεί κάτι σαν ανδρεία σε ένα τόσο χαμηλό επίπεδο όσο το είμαστε ανθρώπινα όντα, ερωτικά και είπαμε τροτά, ευάλωτα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τέτοια έννοια. Νομίζω ότι πάντα έχει μια υλικότητα μας. Οι αριστοτελιστές που πιστεύουμε σε ένα είδος υλομορφισμού δεν πιστεύουμε ότι υπάρχει μια καθαρή μορφή μέσα σε τούτο τον κόσμο. Είναι πάντα συνδεδεμένοι με μια ύλη. Και το ερώτημα είναι πώς μπορείς μέσα εδώ να ετοιμάσεις την ύλη εκείνη που θα είναι πιο επιδεκτική μιας τέτοιας αναβίωσης. Αλλά όχι ότι υπάρχει μια καθαρή ανδρεία στο επίπεδο του είμαστε άνθρωποι. Δεν μπορείς δηλαδή, δεν υπάρχει τρόπος. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Θυμάστε όλα τα μυθιστορήματα με τους Ροβινσόνες. Πάει κάποιος, είναι σε ένα πολιτισμό, κάνει το ταξιδάκι του, το πλοίο, και μένει σε ένα νησί έρημος. Μας αφήνουν πολλά μυθιστορήματα να εννοήσουμε ότι αυτός δημιουργεί από το μηδέν. Ότι είναι δηλαδή το τίποτα, πια, γιατί δεν έχει εργαλεία, και φτιάχνει. Όχι, δεν είναι ποτέ έτσι. Είναι φορέας μιας γλώσσας, έχει ανάμνηση. Έχει μια ιστορία, θυμάται πράγματα. Δεν είναι το τίποτα, δεν είναι αυτός που πέθανε και αναβιώνει. Δεν έχει πεθάνει. Και άρα ένα μεγάλο ερώτημα είναι αν μπορούμε όντως να πούμε ότι οι Crow πέθαναν, ζήτω οι Crow. Εκτός αν αρχίσεις να λες Crow Α, Crow Β. Οι Crow πέθαναν όπως ήταν και θα δημιουργηθούν αλλιώς. Αλλά οι Crow πέθαναν, ζήτω οι Crow, είναι για τα δικά μου μέτρα υπερβολικά θεολογικό. Θέλω ένα πέρασμα. Εβραίος. Οι Εβραίοι έχουν ένα πρόβλημα με την ιστορία. Δεν θεωρούν, φαίνεται να μην θεωρούν ότι η ιστορία είναι εγγεγραμμένη με τον τρόπο που εμείς αντιλαμβανόμαστε αυτό το πράγμα. Ο Crow, ό,τι και να κάνει και να θάβει το ραβδί, δεν έχει θάψει την ανάμνηση των πρακτικών. Δεν έχει θάψει αυτά που ξέρει. Δεν έχει... Τα υλικά έχουν χάσει το νόημά τους, αλλά τα υλικά δεν έχουν εξαφανιστεί. Άρα να μιλάς για θάνατο δίνει ένα συμβολισμό πιο πάνω, νομίζω, από αυτό που πραγματικά θέλει να περιγράψει, αλλά έχει τους λόγους του. Έχει τους λόγους του γιατί υπάρχει ένα θεολογικό από κάτω παιχνίδι. Το ριζικό άλλο. Το ριζικό άλλο. Άλλη ερώτηση. Ναι. Σχετικά με κάτι που υπόθηκε στην πρώτη παρουσίαση. Δυσκολεύομαι να καταλάβω, σχετικά με κάτι που υπόθηκε για τον Σωκράτη, δυσκολεύομαι να καταλάβω πώς μπορεί να κινητοποιηθεί κάποιος να παλέψει μέχρι θανάτου για μια συμβατική μάχη. Ναι, πολύ σωστή ερώτηση. Νομίζω αυτό είναι όλο το κλειδί κάπως και στη συζήτηση στην προηγούμενη. Ότι ο λόγος που συμβαίνει... Το περίεργο με αυτό είναι ότι ο Σωκράτης είναι αυτός που αμφιβάλλει για τα πάντα, αμφιβάλλει για το τι είναι γενναιότητα, αμφιβάλλει για το τι είναι αρετή, αλλά είναι αυτός που στη μάχη είναι πιο γενναίος. Και είναι
Δηλαδή είναι πολύ συμβατικός σε αυτά που κάνει. Και το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορεί να ταυτιστεί και με τον Αχιλλέα, γιατί ο Αχιλλέας είναι το πρότυπο της Ανδρείας, είναι το πρότυπο της κοινότητας. Φέρει μέσα του όλες τις κατηγορίες που χαρακτηρίζουν την αρχαία Ελλάδα, κάπως. Έχει όλο το ηρωικό πρότυπο. Οπότε είναι λίγο περίεργο, γιατί είναι σαν να σου λέει ότι εκείνος που θα δείξει τη μεγαλύτερη αβεβαιότητα είναι εκείνος που θα έχει εσωτερικεύσει καλύτερα την ταυτότητα που ήδη έχουμε ως ιστορική εποχή. Δηλαδή αυτός που θα έχει μέσα του ένα στοιχείο λίγο απροσδιόριστο, λίγο αβέβαιο, είναι εκείνος που έχει εσωτερικεύσει καλύτερα τα μαθήματα του τι είναι η γενναιότητα, του τι είναι η Ανδρεία. Αυτό είναι κάπως το μάθημα που θέλει να αναδείξει και βασίζεται ιδιαίτερα και στην αμφισημία, δηλαδή σε όλα τα πράγματα που έχουμε στον πολιτισμό μας, που δεν είναι ένα και να κάνουν δύο, δεν είναι τόσο ξεκάθαρα και έχουν μέσα τους είτε γλωσσικά αμφισημίες. Δηλαδή υπάρχει στο φαντάζομαι στο τέλος πολύ έντονα στο πρώτο γράμμα του Λίνκολν το κόμμα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Γιατί ας πούμε, δεν το θυμάμαι πάρα πολύ καλά τώρα αυτή τη στιγμή, αλλά έχει ένα σημείο που λέει για όλους όσους πέθαναν εκεί. Και υπάρχει διαφορά στο κόμμα που δείχνει ότι όλοι όσοι πέθαναν και από τα δύο στρατόπεδα, όχι μόνο από τους καλούς ή αυτούς που ήταν με τα δικά μας πρότυπα. Και αυτό στην ουσία, από ό,τι καταλαβαίνω, θέλει να δείξει ότι εκείνος που έχει καταλάβει καλύτερα τα μαθήματα για τις αρετές, για το τι είναι το καλό, για το τι είναι πραγματικά αυτό που έχουμε δεσμευθεί όλοι μας, είναι εκείνος που έχει καταλάβει όλες αυτές τις αμφισημίες μέσα στη ζωή. Δηλαδή ότι ήδη ο πολιτισμός, ήδη αυτές οι αμφισημίες, τα ανερμήνευτα, σου έχουν δώσει τα εργαλεία για να καταλάβεις ότι δεν είναι μόνο το εδώ και το τώρα, για το τι είναι όλες αυτές οι κατηγορίες που είσαι ενταγμένος. Δηλαδή, ας πούμε, όταν δείχνει ότι ο Λίνκολν αμφιταλαντεύεται στο πρώτο γράμμα για το πού θα βάλει το κόμμα, σημαίνει ότι εκεί μπορούμε ακόμα να μιλήσουμε για κάτι απροσδιόριστο. Για κάτι δηλαδή που υπερβαίνει τα ήδη υπάρχοντα πρότυπα. Για το τι σημαίνει η Ανδρεία, για το τι είναι η γενναιότητα, για το ποιους πραγματικά πρέπει να τιμούμε στο θάνατο. Εκεί όντως υπάρχει μια αμφισημία στο έργο του, αλλά νομίζω ότι το καλύπτει ή προσπαθεί να το καλύψει στο ότι αυτοί που είναι οι πιο πραγματικά ενάρετοι, οι πιο πραγματικά γενναίοι. Γιατί φαίνονται και στις πράξεις τους. Ο Σωκράτης είναι ο πιο γενναίος από όλους στη μάχη. Παρόλο που είναι γεμάτος βεβαιότητα. Δεν ξέρει τι σημαίνει το ενάρετο. Δεν ξέρει τι σημαίνει πραγματικά αιρετή. Είναι αυτό το μικρό παραθυράκι που αφήνει, προκειμένου να κάπως να βουτήξει πιο έντονα μέσα σε αυτό που πραγματικά είσαι. Αυτό. Έχουμε άλλη ερώτηση? Ναι. Υπάρχουν δύο κριτικές παρατηρήσεις. Για να μπορούμε να έχουμε ριζική ελπίδα, δεν θα έπρεπε πρώτα να έχουμε ένα ριζικό παρόν. Την έννοια ότι τώρα, ας πούμε, που ζούμε, λέμε ότι θα γυρίσουμε σόι και αυλαβή σπίτι μας, αλλά δεν ξέρουμε τι θα μας συμβεί. Οπότε, ίσως θα πρέπει να προηγηθεί μια τέτοιου τύπου κριτική, ριζικότητας του χρόνου, για να φτάσει κανείς να μιλήσει και για ριζική ελπίδα. Γιατί τελικά δεν είναι μέσα στα ανθρώπινα το να ξέρεις το μέλλον. Και αυτό που λέμε ελπίδα, ουσιαστικά ή αγαθό, καλύτερα να μιλήσω για το αγαθό, το διαχειτεύουμε μέσα από τις έννοιες και τις συνήθειές μας, για να μπορέσουμε να το χειριστούμε. Αυτό θα ήταν το ένα. Οπότε λείπει εδώ ένας φιλόσοφος, ο οποίος θα μας μιλήσει για το ριζικό παρόν. Και το άλλο θα έλεγα ότι ο αρχηγός, ο Ινδιάνος, φαίνεται σαν ένας πολιτικός αρχηγός, ο οποίος κατάλαβε και δίνει μια νέα μοίρα στο λαό. Φαίνεται λίγο μεσιανικό αυτό και αρκετά πλατωνικό, έτσι όπως περιγράφεται, με την υπερβατικότητα του αγαθό. Αλλά εν τέλει πολλά τέτοιες συνθήκες, όπως συμβαίνουν στους Ινδιάνους, συμβαίνουν και καθημερινά στην Πάτρα. Και φαντάζομαι κάποιον κύριο
ο οποίος διατηρεί από το 1950 το ραφτάδικό του και πλέον η μορφή ζωής που είχε υιοθετήσει όταν ξεκίνησε την καριέρα του δεν μπορεί να συνεχιστεί. Και είναι εγκλωβισμένος σε ένα παρόν, το οποίο τον φέρνει σε μια κατάσταση παρακλήσια με έναν Κρόου, ο οποίος βλέπει την κυβέρνηση να του επιβάλλει διαρκώς όλο και περισσότερους περιορισμούς και δεν μπορεί εύκολα να αλλάξει το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται. Θέλω να πω δηλαδή ότι εκεί δεν χρειάζεται ένας αρχηγός Κρόου, πιέζονται οι άνθρωποι από συνθήκες τις οποίες πολλές φορές δεν μπορούν να ξεπεράσουν. Ναι. Πάμε ένα-ένα. Η ριζικότητα στον Λιρ τουλάχιστον δεν είναι χρονικής τάξης. Δηλαδή η ριζική ελπίδα έχει να κάνει, η λέξη ριζική δηλαδή, περιγράφει στην αρχή του βιβλίου το μέλλον, αλλά δεν νομίζω ότι αφορά ένα μέλλον. Είναι στην ουσία η ριζικότητα του υπερβατικού αγαθού. Πόσο διαφορετικό, αν μπορείς να συλλάβεις ένα αγαθό για το οποίο δεν έχεις αυτή τη στιγμή καμία ενία για να το περιγράψεις. Άρα είναι περίεργο, αλλά νομίζω ότι είναι αληθινό, ότι ενώ μιλάει για την ελπίδα, οι έννοιες της χρονικότητας είναι τελείως υποβαθμισμένες στην πραγματικότητα, στο βιβλίο. Τώρα, αυτό που λες έχεις απόλυτο δίκιο. Άρα, το βιβλίο του Λιρ θα μπορούσε να αφορά πάρα πολλές μορφές ή κινδύνους για κατάθλιψη. Έτσι ξεκινάει το βιβλίο. Πώς οι Κρόου δεν πέφτουν σε κατάθλιψη. Αυτό είναι το ερώτημα. Depression, σε κατάθλιψη. Και όντως έχεις απόλυτο δίκιο ότι τηρουμένων των αναλογιών, χωρίς να πάρεις ευθύνη για μια ολόκληρη φυλή και ένα ολόκληρο πολιτισμό, ένας ράφτης, ενώ πια κανείς δεν ράβει, ας υποθέσουμε ότι κανείς δεν ράβει πια, ένα παλιό ρούχο για να το ξαναφτιάξει ή να πάει στο ράφτη να φτιάξει το δικό του καινούριο ρούχο, πια οι αξίες, ο τρόπος ζωής του καταραίει, θα λέγαμε. Καταραίει. Το ερώτημα είναι όμως αν σε αυτή την περίπτωση οι αξίες καταραίουν. Δηλαδή, εύκολα μπορείς να αντικαταστήσεις το αξιακό σύστημα ενός καλού ράφτη με το αξιακό σύστημα ενός καλού... Τι να σου πω τώρα... τυπογράφου. Σου βάζω κάτι που είναι μεταξύ τέχνης και βιοτεχνίας. Άρα, και αυτό υπάρχει στην κοινότητα. Δεν είναι ότι εξαφανίζεται, άρα είναι άλλα τα μεγέθη. Είναι άλλα τα μεγέθη. Προφανώς, ξέρω, φοιτητές μας. Είμαστε στο τμήμα φιλοσοφίας εμείς. Πολλοί φοιτητές μας μπαίνουν σε ένα τμήμα το οποίο δεν ξέρουν τι είναι. Και όταν μπουν σε αυτό το τμήμα, καταλαβαίνουν πολλές φορές κάποιοι ότι δεν τους αρέσει καθόλου, ότι δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε απαιτήσεις, ότι δεν αντιστοιχεί σε τίποτα από αυτά που θέλουν στη ζωή τους. Και τους λες, στο πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο εξάμηνο, πέμπτο, φύγετε. Φύγετε από εδώ. Με την καλή την έννοια, με αγάπη τους το λες. Δηλαδή, δείξτε την ανδρεία εκείνη που χρειάζεται. Να ξεφύγεις από ένα πλαίσιο που βάζει αξίες που δεν λένε τίποτα για σένα, δεν έχουν κανένα ερωτικό στοιχείο. Δεν σου λένε τίποτα, δεν σε ελκύουν, δεν σε τραβάνε. Και προσπάθησε να φτιάξει εξ αρχής ένα νόημα στη ζωή σου. Αυτή η ανδρεία είναι πολύ πιο δύσκολη από αυτό που θεωρούμε ανδρεία και είναι να πάρει το παιδί το πτυχίο. Δηλαδή να παλέψει, γιατί έτσι το πιέζει η ελληνική οικογένεια, να παλέψει με τους δαίμονές του, με την άρνησή του, με την έλλειψη κάθε διάθεσης και πραγματικής ερωτικής, ας πούμε, σχέσης με το αντικείμενο, για να πάρει το πτυχίο. Είναι πάντα πολύ πιο εύκολο να παλέψεις μέσα από τις δεδομένες αξίες. Και πολύ πιο δύσκολο τώρα να κατασκευάσεις το πέρασμα σε μια αναβίωση. Ναι, αλλά, συγγνώμη. Πες μου. Αυτός που θα αφήσει μια σχολή έχει την επιλογή
Ναι. Εγώ δεν νομίζω να είχαν επιλογή. Όχι, η Crow. Δηλαδή, μιλάμε για τελείως διαφορετικά. Μιλάμε για τελείως. Εγώ έχω στη σχολή επιλογή σε 6 μαθήματα παίρνει το πτυχίο. Ναι. Ωραία, μιλάμε για τελείως διαφορετικά πράγματα. Ξεκίνησα απλώς από αυτό το εμπειρικό παράδειγμα και εκεί δεν ήταν επιλογή, γιατί αυτός ο άνθρωπος, ας πούμε, μια ζωή έχει επενδύσει, έχει κουραστεί και κάποια στιγμή κλείνουν όλα τα ραφτάδικα. Είναι πολύ πιο τρομακτικό και η πίεση είναι εξωτερική, όπως και στην περίπτωση των Crow. Η πίεση στους Crow ξεκινάει από τις άλλες Ινδιάνικες φυλές στην αρχή και μετά γίνεται από την Αμερικάνικη κυβέρνηση. Εκεί όντως η πίεση είναι. Έχεις στην πραγματικότητα δύο επιλογές. Ή μάχεσαι μέχρι τέλους με βάση τις αξίες σου και είσαι έτοιμος να πεθάνεις, ή κάνεις αυτό που προτείνει ο Lear και ο Plenty Coups. Δύο επιλογές έχεις. Τρίτη επιλογή δεν υπάρχει. Ναι, αλλά και οι Crow με την επιλογή που έκαναν ουσιαστικά είναι ένα μουσιακό είδος. Τη στιγμή είναι και οι δεινόσαυροι που δεν ήξεραν ότι. Σωστό. Αυτό όμως είναι πολύ μακριά στον χρόνο. Δεν τον ενδιαφέρει τον Lear. Τον ενδιαφέρει μόνο το πέρασμα, η επιλογή. Σιου ή Crow. Αν δεν υπήρχε ο Lear, θα μιλούσαμε για τους Crow, ας πούμε. Αν δεν υπήρχε ο Lear, δεν θα μιλούσαμε για τους Crow. Θα μιλούσαμε όμως για τη Σιου. Επειδή αντιστάθηκαν. Στην Ελλάδα και μας λέει ο Lear, λοιπόν, και μας λέει αυτό είναι. Τι να σου πω. Αυτή είναι η ουσία του βιβλίου. Κακώς έχουμε την τάση να μιλάμε για το Σιου. Κακώς. Κακώς, λέει ο Lear. Μπορούμε να έχουμε κι άλλη άποψη. Μπορούμε να έχουμε κι άλλη άποψη. Εννοείται, γι' αυτό είμαστε εδώ. Απλώς έδειξα ότι αυτή που φαίνεται μια φαινομενικά είναι η άποψη που δεν αγοράζεις πρώτα στο ράφι, έχει ένα βάθος που ίσως δεν το περίμενες. Αυτό. Εγώ δεν θα σας προτείνω ότι να είστε Σιου ή Crow. Σας δίνω τις επιλογές και εσείς θα διαλέξετε. Αλλά αυτό το βλέπουμε και στον ανθρωπισμό της ιστορίας. Δηλαδή, καλοί μας μαρατζίδες μας είπαν ότι δεν θα έπρεπε να πολεμήσουμε στον πόλεμο, θα ήμασταν καλύτερα τώρα. Θα ήταν η Ευρώπη καλύτερα. Λέω, μία κριτική που έκανα στον Lear είναι δεν μπορείς να μιλάς με όρους ιστορικής δικαίωσης. Όλα δικά του τα θέλει. Δηλαδή, οι φιλόσοφοι έχουμε αυτό το ελάττωμα. Στην περίπτωση του Lear είπαμε είναι και λίγο πονηρούλης. Δηλαδή νομίζω δεν έχει τα χαρτιά επάνω και άρα εάν διαβάζατε το βιβλίο πιθανώς, δεν θέλω να πω ότι δεν θα το καταλαβαίνω, αλλά νομίζω δεν θα βλέπατε αυτά τα νήματα που υπάρχουν. Δεν το κάνει σαφές. Οι παραπομπές στον Πλάτωνα, στον Αριστοτέλη, στον Κύττηρο, στην ψυχανάλυση είναι κατά βάση υποσημειώσεις με κάτι παραπομπές που για σας δεν είναι τίποτα. Βλέπε Αριστοτέλη τάδε. Τώρα βλέπε ψυχανάλυση, το άρθρο του Φρόιντ το 1900. Δεν είναι ο σκοπός του βιβλίου δεν είναι αυτός. Ο σκοπός είναι το ευρύ κοινό να πιάσει κάτι από τη ζωντάνια αυτής της ιδέας. Και αυτή η σχέση που είπατε γονιών, παιδιών και η ελπίδα ότι θα έρθει, αυτό είναι στο βιβλίο. Ναι, στο βιβλίο. Δεν είναι δική σας. Όχι, δεν είναι δικιά μου. Ναι. Δεν το κατάλαβα αυτό, τι σημαίνει αυτό. Λέω τώρα το εξής. Όταν μιλάμε για ελπίδα. Συνήθως περιμένουμε από τα παιδιά. Περιμένετε. Ένα. Δεν περιμένουμε τίποτα από τα παιδιά. Εγώ από τα δικά μου. Όταν μιλάμε για ελπίδα, κοιτάμε στο μέλλον. Ωραία. Άρα, αν θέλεις να περιγράψεις την ελπίδα με όρους σχέσης γονιών-παιδιών, η εύλογη σκέψη είναι να πεις ότι οι γονείς ελπίζουν κάτι για το μέλλον των παιδιών τους. Ελπίζω ότι το παιδί μου θα είναι ευτυχισμένο. Οι γονείς αυτό ελπίζουμε. Ελπίζω, όχι ότι θα μου φέρει κάτι, ελπίζω ότι το παιδί μου θα είναι στο μέλλον και κυρίως όταν εγώ πεθάνω και δεν θα μπορώ πια να το βοηθάω, ευτυχισμένο. Άρα προβάλλουμε κάτι με βάση την κατεύθυνση προς το μέλλον, λέει ο Lear. Όχι. Η ριζική σχέση ελπίδας είναι ανάποδα. Είναι από το παιδί προς το γονέα. Και λέω εγώ. Γιατί στην ευχή το σκέφτηκε και γιατί το έγραψε.
και πονηρά σκεφτόμενος λέω, αυτό είναι Απόστολος Παύλος. Διότι στον Απόστολο Παύλο η ελπίδα έχει κατεύθυνση στο παρελθόν, δεν έχει κατεύθυνση στο μέλλον. Αυτό. Μια παραγραφούλα είναι, 5 σειρές, μην φανταστείς. 5 σειρές. Το αρχαϊκό πρότυπο της ριζικής ελπίδας είναι η εμπιστοσύνη του παιδιού στους γονείς του. Μία πρωτασούλα. Και αυτό με τους κρόκους... Δεν κολλάει, δεν έχει καμία σχέση. Είναι μία παραγραφούλα στους φιλοσόφους. Να ξέρετε ότι όταν κάτι δεν κολλάει, συνήθως είναι καμπανάκι. Προσέχεις εκεί. Και άμα το καταλάβεις, το κατάλαβες. Μπορείς να το περάσεις και έτσι. Το πιο πιθανό είναι ότι μέσα εκεί που έχεις άγχος να δεις τι έκανε ο Plenty Groups και να τα κατάφερε και δεν θα το προσέξεις. Σας ακούω. Μου έκανε εντύπωση στον πρώτο μιλητή που είπε... Στον πρώτο. Είναι φίλοι του μεταξύ και μιλάει τώρα με ένα τρόπο, ξέρετε. Δεν ξέρεις πώς είναι να. Και παίρνω και από τη δική σας ομιλία για το κομμάτι του ότι τα παιδιά κοιτάνε στους γονείς. Και μετά παίρνω το δικό μου κομμάτι που ασχολούμαι με νέους ανθρώπους και έρχονται σε μένα και ρωτάνε, μα τελικά δεν υπάρχει αγάπη εκεί έξω. Δεν μπορώ να τη φανταστώ. Και μου λένε οι γονείς μου, οι σχέσεις παλιά ήταν έτσι. Αλλά τα ίδια τα παιδιά δεν μπορούν να γνωρίζουν το πώς ήταν η αγάπη που βίωναν οι δικοί τους, οι γονείς τους δηλαδή. Και πλέον έρχονται με ερωτήματα όπως πώς τελικά μπορώ να ξέρω το τι είναι αυτό που μου λένε να ζήσω, δηλαδή η αγάπη. Και καλούνται να φανταστούν κάτι το οποίο δεν έχουν ιδέα τι μπορεί να είναι αυτό. Είναι μόνο μέσα από αφηγήσεις των γονιών τους, των παππούδων τους, αλλά βλέπουν στο περιβάλλον να μην ισχύει τίποτα τέτοιο. Και όλοι έχουν αυτό το φόβο. Άρα, ποιος θα μου απαντήσει? Και οι δύο θα σου απαντήσουν. Πρώτα όμως ο Γιάννης. Ωραία. Θα σου το εξηγούσε και στο σπίτι, αλλά τώρα είναι ευκαιρία. Με το μήνα. Ωραία. Λοιπόν, γενικότερα το κομμάτι αυτό με το παιδί και τη... Και μου το είχες πει ότι θα βοηθήσει τους θεραπευόμενους και δεν σε πίστεψα. Και σήμερα σε πιστεύω. Θα το διαβάσω. Το κομμάτι με το παιδί και το γονιό είναι το τελευταίο κεφάλαιο στο Φαδός στο τέλος. Εκεί πραγματεύεται η σχέση παιδιού και μητέρας. Και όντως αυτό έχει μια ψυχαναλυτική βάση στη Melanie Klein, που ο γονιός είναι κάτι σαν η πρωταρχική πηγή φροντίδας, ασφάλειας, συντροφός. Δεν έχει χαρακτηριστικά συγκεκριμένα, δεν είναι καν υποκείμενο. Γιατί το παιδί δεν την έχει διαμορφώσει ως ξέχωρο αντικείμενο από εκείνον. Είναι η πρωταρχική πηγή της φροντίδας, της προστασίας, το ότι ελπίζει σε κάτι. Εγώ από ό,τι καταλαβαίνω, η όλη του λογική είναι ότι ακόμα και αν πιστεύουμε συνειδητά ότι δεσμευόμαστε σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα, όπως ότι γενναίος είναι αυτός που θα κάνει το τάδε και το τάδε. Και μας τα έχουν διαμορφώσει μέσα σε μια συγκεκριμένη ιστορική εποχή και σε μια κοινωνία. Ο ίδιος ο πολιτισμός έχει τις πηγές για να καταλάβει, για να υπερβεί ο ίδιος τον εαυτό του. Αυτό είναι το όλο κλειδί στη σκέψη του. Επειδή ο άνθρωπος ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, ας δώσω παράδειγμα. Πόσο περίεργο είναι να μας κοιτούσε κάποιος από μακριά και έβλεπε ότι θαύουμε όχι όλους τους ανθρώπους, αλλά μόνο, στο παράδειγμα πάλι με τον Λίνκον, αλλά μόνο αυτούς που είναι της δικής μας φυλής. Είναι οι Βόρειοι και δεν θαύουμε, Βόρειοι και δεν θαύουμε τους Νότιους. Αυτό θα είναι πάρα πολύ παράξενο να το κάνουμε. Πώς γίνεται, εφόσον αυτός ο άνθρωπος έχει ύπαρξη, έχει μεγαλώσει, έχει δεσμευτεί σε κάτι, να μην τον θαύουμε. Δηλαδή να μην σεβόμαστε καν την ανθρώπινη του ύπαρξη. Πώς γίνεται να πιστεύουμε? Είναι τα πρωτογενή δεδομένα σε αυτή τη ζωή. Ότι κάποιος θα πρέπει να θαυθεί ανεξαιρέτου του ποιος είναι. Και σε αυτές τις επιστολές αυτό τονίζεται ιδιαίτερα. Ότι δεν γίνεται να είσαι δεσμευμένος σε πολύ συγκεκριμένα πράγματα και να μην είσαι ταυτόχρονα και δεσμευμένος σε αυτά τα απροσδιόριστα. Στο ότι η ανθρώπινη ύπαρξη θα πρέπει
όλοι οι άνθρωποι ανεξαιρέτως θα πρέπει να θάβονται. Αλλά αυτό δεν υπάρχει στον εμφύλιο πόλεμο. Οι Νότιοι δεν θαύτηκαν στην αρχή, μόνο οι Βόρειοι. Αλλά αυτό είναι το κλειδί, ότι ήδη άμα αρχίσουμε και εμβαθύνουμε μέσα στο τι πραγματικά έχουμε δεσμευτεί, θα καταλάβουμε ότι αυτά δεν αφορούν μόνο τις συνειδητές μας πεποιθήσεις, αλλά και πράγματα όπως είναι τα πρωτογενή δεδομένα της ζωής. Ότι όλοι οι άνθρωποι πρέπει να θάβονται αν θέλουμε πραγματικά να είμαστε ενάρετοι, αν θέλουμε πραγματικά να είμαστε καλοί. Αυτό θα έλεγα ότι κάπως σώζει και όλο αυτό το απροσδιόριστο που έχει. Ότι όλο αυτό το απροσδιόριστο ζει ήδη μέσα μας, χωρίς να το γνωρίζουμε. Στις συνειδητές μας επιλογές έχουμε προσδιορίσει πολύ συγκεκριμένα τι είναι ο γενναίος, τι είναι ο ενάρετος, αλλά ήδη έχουμε μέσα το κλειδί για να καταλάβουμε και όλα αυτά τα πολύ απροσδιόριστα πράγματα. Όπως ότι οποιαδήποτε ανθρώπινη ύπαρξη πρέπει να τη θάβουν. Ή ότι το να είσαι καλός δεν ταυτίζεται με το να είσαι άνδρας. Ή το να είσαι ανδρείος δεν ταυτίζεται με το να είσαι άνδρας. Ήδη υπάρχουν μέσα τα κλειδιά. Αυτό θα λέω. Ναι. Άρα είναι υπενθυμίζουμε σε αυτού που μας να κάνουμε υπομονή. Στο τέλος. Ναι, να καταλαβαίνεις ότι όλες... Έχουμε μέσα μας έχουμε τους μηχανισμούς, μπορεί να μην ξέρουμε αυτούς που γνωρίζουμε. Ακριβώς, ακριβώς. Και καταλαβαίνεις έτσι και ότι η ιστορική εποχή σου έχει κάποια όρια. Ήδη εξ αρχής. Το καταλαβαίνεις, γιατί λες ότι αυτό δεν ανταποκρίνεται στην ανθρώπινη ύπαρξη. Που η ανθρώπινη ύπαρξη είναι κάτι πιο αφηρημένο. Αλλά ήδη το έχεις, γι' αυτό έφτιαξες αυτά τα εργαλεία. Το καλό, το δίκαιο. Δεν είναι για να τα περιορίσεις σε μια συγκεκριμένη ανθρώπινη ομάδα. Είναι για να τα έχεις. Ναι, σίγουρα να μην καταστροφολογούμε. Γιατί πάντα υπάρχει ελπίδα. Αυτό θα έλεγα. Σαν το κλειδί για να καταλάβουμε λίγο το απροσδιόριστο. Το ότι αφήνει τόσο απροσδιόριστο την ελπίδα. Ήδη έχεις δεσμευτεί στην απροσδιοριστία της ελπίδας. Επειδή έχεις δεσμευτεί σε 1, 2, 3 πράγματα. Αυτό. Καταλαβαίνεις. Έρχεται λοιπόν και σου λέει ότι εγώ δεν βρίσκω πουθενά αγάπη. Τι είναι αγάπη? Τι είναι ερωτική αγάπη? Δεν υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω. Δεν υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω. Εσείς μου λέτε αυτά που ζήσατε και τι ήταν για σας η ερωτική αγάπη. Εγώ δεν τα βρίσκω αυτά πουθενά, κύριο μου. Η απάντηση είναι αυτό που ζήσαμε εμείς δεν είναι κάποιο μοντέλο ερωτικής αγάπης. Ήταν για μας. Δυστυχώς εσείς πρέπει να βρείτε το δικό σας. Το μόνο που μπορείς να πεις είναι ότι νιώσαμε μία δεσμευτικότητα απέναντι σε αυτό το μοντέλο. Μας έπειθε ότι είναι αληθινό και είχαμε μια ερωτική σχέση, δηλαδή μας ικανοποιούσε. Τα παιδιά τα δικά μου λένε, κατά πάσα πιθανότητα βρισκόσασταν σε μία πλάνη, σε μία ψευδαίσθηση. Νομίζατε ότι. Μα είναι αυτό αγάπη? Και σιγά το πρότυπο. Ωραία. Αν πας με λιρ, η απάντηση είναι δεν μπορώ να βάλω περιεχόμενο στο αγαθό. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι πρέπει να μάθω στους ανθρώπους να πιστέψουν, γι' αυτό είναι το θρησκευτικό στοιχείο, ότι αγαθό υπάρχει. Μπορείς να κάνεις κάποιον να το κινητοποιήσεις με μόνο μια πίστη ότι το αγαθό υπάρχει χωρίς να του δώσεις τα υλικά ή το περιεχόμενο? Πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Η δικιά μας γενιά δεν είχε αυτό το πρόβλημα. Το πήραμε σχεδόν έτοιμο. Το ακολουθήσαμε σχεδόν σαν χαζοχαρούμενα, το ακολουθήσαμε. Και μας έβγαλε εκεί που μας έβγαλε, δεν ξέρω πού, τον καθένα μας. Η νέα γενιά έχει ουσιαστικό, πραγματικό πρόβλημα. Και το ερώτημα είναι, η έμφαση στην αδυναμία να βάλεις περιεχόμενο στο αγαθό είναι ψυχικά απολευθερωτική ή όχι? Αυτό είναι το ερώτημα. Δηλαδή, πόσο μπορείς να ζητήσεις από τη νέα γενιά να πάρει το ρόλο του πλανητικού σου. Και ειδικά όταν η γενιά η δική σας λέει εμείς τα πράγματα τα φτιάχναμε τότε, δεν τα χαλούσαμε.
Οπότε κάπως Δεν το λέμε εμείς αυτό, δεν το λέμε εμείς. Τα στάτους στο Facebook αυτά λέτε. Εμείς δεν είμαστε στο Facebook. Δεύτερον, δεν λέμε τέτοια πράγματα, έχουμε οριμάσει σε σχέση με τους δικούς μας γονείς. Δεν λέμε τίποτα ότι φτιάξαμε. Το λένε οι παππούδες. Ναι, το λένε οι παππούδες πιθανώς. Εμείς είμαστε ήδη σε μια γενιά που έχουμε συνείδηση της σχετικότητας των επιλογών μας. Απλώς, αρκετοί από εμάς θυμόμαστε τη ζωή μας με πολύ ευχάριστο τρόπο. Άρα έχουμε μια αίσθηση ότι υπήρχε ομορφιά στο αγαθό στο οποίο δεσμευτήκαμε. Δεν έχουμε καμία ψευδαίσθηση ότι υπάρχει εγγύηση ότι ήταν αγαθό. Καμία τέτοια ψευδαίσθηση που είχε η προηγούμενη γενιά. Δεν έχουμε τέτοια προβλήματα. Φυσικά δεν είμαστε κατάλληλοι δάσκαλοι για αυτό που αντιμετωπίζει η τωρινή γενιά. Δυστυχώς. Και για μας, δυστυχώς και για αυτούς. Ναι. Μια παρατήρηση να κάνω. Θα μπορούσε κάποιος να πει ότι η απόφαση του Plenty Coups δεν είναι ένας κεραυνός εν ευθρεία και με αυτή την πρόληψη τώρα ότι δεν είναι ένας κεραυνός εν ευθρεία μπορούμε να σκεφτούμε ότι μεταξύ των Crow και των Sioux υφίσταται η εξής διαφορά. Μεταξύ πρωτεϊκού αγαθού και δογματικού αγαθού αφενός και αφετέρου στην κατάσταση που λειτουργούν ως Crow και Sioux. Δηλαδή ότι ήδη ο Plenty Coups έχει μία διάσταση του αγαθού και η φυλή που τον έχει εγκρίνει και τον έχει χρήσει έχει μία διάσταση ελευθερίας του αγαθού. Έχει δηλαδή ήδη το προϋποθέτει μη περατό. Ναι, ναι. Έχεις δίκιο. Αυτό είναι ένα από τα τεκνάσματα του Lear. Και δεν κάνω την αναλογία με το παραδίδω τα όπλα άλλων περιπτώσεων. Όχι, σε καταλαβαίνω πλήρως. Όντως, στις σελίδες που αφιερώνει στο πώς η φυλή ερμηνεύει τα όνειρα του Plenty Coups, όντως η φυλή μπορεί να αναγνωρίσει ότι κάτι καινούριο εντελώς έρχεται και κάτι καινούριο εντελώς πρέπει να κάνουμε. Αυτό του το λέει η φυλή, δεν το ερμηνεύει μόνος του. Τρόπον την αφήνει ο Lear να εννοηθεί ότι αναλαμβάνει για τη φυλή να πραγματοποιήσει αυτό που η φυλή από μόνη της κατάλαβε μπροστά στο άγχος που ένιωσε για τον κίνδυνο που έρχεται. Ή και θα όριζε χωρίς ακόμη να πρόκειται να τεθεί. Ναι, ναι. Άρα φαίνεται ως εάν κάτι μέσα στον πολιτισμό των Crow να ήταν πιο κατάλληλο για αυτό το άλμα στην αναβίωση σε σχέση με τους Sioux. Δεν εξηγεί όμως. Γιατί νομάδες είναι εκεί, νομάδες είναι εκεί, δεν έχουν κάποιες διαφορές σε σχέση με τα όπλα, έχουν κάποιες μικροδιαφορές, αλλά δεν επιμένει σε αυτές. Όμως στο κομμάτι του ονείρου είναι πολύ επίμονος ψυχαναλυτής συνάλληστε. Να πω κάτι. Ορίστε. Λίγο Μωυσής είναι ο Plenty Coups. Ναι, βέβαια. Αυτό λέω. Αυτό λέω τόση ώρα. Άρα τα όνειρα θα μπορούσαν να είναι λίγο και σαν τα οράματα. Ναι, είναι οράματα. Τα όνειρα του Plenty Coups, με συγχωρείτε, είναι οράματα. Δηλαδή η φυλή όταν είναι 9 χρονών τον στέλνει στο δάσος όπως στέλνει πάντα εκείνους που πιστεύει η φυλή ότι κάποια μέρα θα γίνουν οι αρχηγοί της. Εκεί ο Plenty Coups βλέπει οράματα, όνειρα οράματα, έρχεται πίσω, τα λέει δημόσια στους γέροντες και αυτοί του λένε τι είδε. Είναι οράματα. Είναι οράματα. Μωυσής, βεβαίως. Δεν το ξεχνάμε. Δεν σ' αρέσει, το καταλαβαίνω. Κάτι ίσως δεν μας αρέσει. Ας κρατήσουμε όμως την καταπληκτική ιδέα. Η καταπληκτική ιδέα είναι, στην ουσία, τι θα σήμαινε για έναν άνθρωπο να κάνει το πέρασμα από το θάνατο στη ζωή. Αυτό είναι. Το οποίο και μόνο που να το σκεφτείς ανατριχιάζεις. Δηλαδή είναι κάτι το φοβερό. Επίσης, τι σημαίνει κάποιος να γράψει ένα βιβλίο για την ελπίδα, πιστεύοντας ότι είναι ο Απόστολος Παύλος μιας φυλής σήμερα. Δεν είναι λίγο. Είναι εκπληκτικό και μόνο σαν σκέψη, μόνο σαν στόχο, πόσο μάλλον σαν επίτευγμα. Σαν επίτευγμα.
Με συγχωρείς. Ποιο άλλο όνομα δεν υπάρχει στο βιβλίο? Bloch, Ernst Bloch. Ο Ernst Bloch έγραψε το σημαντικό, ένα καταπληκτικό βιβλίο τον 20ο αιώνα, «Η αρχή της ελπίδας». 1900 σελίδες. Δεν υπάρχει το όνομα του Bloch μας. Ρωτάω τον Τζόναθαν. Τζόναθαν, έχεις διαβάσει την αρχή της? Όχι, μου λέει. Πώς και δεν το έχω διαβάσει? Δεν τον πίστεψα. Δεν τον πίστεψα. Δεν πρέπει να λέει αλήθεια. Γιατί και εκεί στον blog υπάρχει μια αντίστοιχη ιδέα ότι το μέλλον είναι τελείως καινούριο, νουόβο, καινούριο και δεν μπορώ με τα εργαλεία του παρελθόντος να το συλλάβω. Άρα νομίζω και από εκεί κάτι έχει πάει. Είναι και ψυχαναλυτής στον blog. Από εκεί να μην τον ήξερε. Μου είπε ψέματα. Μου είπε ψέματα. Το βιβλίο παραμένει ένα επίτευγμα φιλοσοφικού βιβλίου. Το ότι δεν βάζει την κουζίνα μπροστά, εσύ το φαγητό θέλεις. Πολλές φορές δεν θες να μπεις καν στην κουζίνα. Εσύ πας κατευθείαν στην τραπεζαρία να φας. Το βιβλίο λοιπόν είναι καταπληκτικό. Η μετάφραση δε είναι αριστουργηματική. Πάρα πολύ καλή μετάφραση. Με απόλυτη, δηλαδή, κάθε λέξη του Λιρ τη μεταφράζει σε όλο το βιβλίο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, δεν μπερδεύεσαι καθόλου. Ξέρεις ακριβώς τι μεταφράζει. Είμαστε εντάξει? Να πούμε κάτι για το φαντάζομαι στο τέλος. Για το ναι, ναι. Τι θες να ρωτήσεις για το φαντάζομαι? Καταρχάς τα δύο βιβλία βλέπετε είναι πολύ γειτονικά. Πάρα πολύ γειτονικά. Εγώ θα ήθελα να κάνω ένα τελευταίο σχόλιο. Και όσον αφορά λίγο με τις ταυτότητες της ζωής και κάπως πώς χαρακτηρίζουμε λίγο το τι πραγματικά είναι μια υγιή στάση πάνω στην ταυτότητά μας. Και υπάρχει ένα πρόβλημα σήμερα γιατί περισσότερες ταυτότητες και της γυναίκας και ταυτότητες όπως είναι οι Εβραίοι, παραδείγματος χάρη, η ιστορία τους είναι γεμάτη πόνο. Είναι δύσκολο να είναι αυτοί οι άνθρωποι ήρωνες πάνω στην ταυτότητά τους. Δηλαδή, να λένε σε όλους γύρω τους, από όλους τους μαύρους, ποιος είναι μαύρος? Ή από όλες τις γυναίκες, ποια είναι πραγματικά γυναίκα? Ή από όλους τους Εβραίους, ποιος είναι πραγματικά Εβραίος? Είναι πολύ δύσκολο να κάνεις αυτή την ερώτηση, γιατί αυτές οι ταυτότητες έχουν μια τεράστια ιστορία καταπίεσης, βίας και είναι η ταυτότητα τους υπερβολικά περίκλειστη σε πολύ συγκεκριμένα περιεχόμενα για το τι πραγματικά είναι ένας Εβραίος, μαύρος κτλ. Οπότε κάποιος να έρθει και να τους πει «Α, ναι, ωραία, αλλά το να είσαι πραγματικά μαύρος δεν είναι αυτά που κάνουμε σήμερα. Είναι μια πιο απροσδιόριστη ταυτότητα από το εδώ και τώρα». Είναι αρκετά δύσκολο και επίπονο, θα έλεγα, να το πεις αυτό. Και οπότε δείχνει και κάπως πόσο δύσκολο είναι να είμαστε ειρωνικοί πάνω στις ταυτότητές μας. Δεν είναι καθόλου εύκολο, γιατί οι ταυτότητες μας έχουν χτιστεί με πολύ μεγάλο πόνο και κόπο. Αυτό νομίζω ότι είναι το δύσκολο. Ότι αν η υγεία μιας ταυτότητας ή μιας κοινωνίας κρίνεται από το πόσο ειρωνική είναι πολύ δύσκολο να είμαστε ειρωνικοί σε εμάς. Αλλά λέω ότι σε αυτό πραγματικά είμαστε δεσμευμένοι. Γι' αυτό πραγματικά φτιάχτηκαν οι ταυτότητές μας. Για να είναι απροσδιόριστες, για να μπορούν να καλύψουν εν τέλει όλη την ανθρωπότητα. Αυτό ήθελα να πω σαν σχόλιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους ομιλητές και το εξαιρετικό κοινό, την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Θα σας προσκαλούσα, επειδή βλέπω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το βιβλίο και τις προεκτάσεις, τη θεματολογία που προκαλεί, να εγγραφείτε στο newsletter των εκδόσεων των δικών μας ή και του κύκλου, γιατί θα ακολουθήσει και δεύτερη εκδήλωση στην Αθήνα για όσους παρευρεθείτε, ή μπορείτε να την παρακολουθήσετε και ασύγχρονα, από τους κύριο Ξηροπαΐδη, καθηγητή φιλοσοφίας, και την Ευγενία Μιλονάκη, επίσης επίκουρη καθηγήτρια φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Πατρών, που ενδεχομένως θα φωτίσουν άλλες όψεις και των δύο βιβλίων, εξαιρετικά πάλι
εξίσου ενδιαφέρουσες, ελπίζουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και το Pixel Books κυρίως για τη φιλοξενία. Άψογη φιλοξενία. Φυσικά, εξαιρετικά.